Εδώ είμαστε. Δεν λείψαμε ποτέ. Εμείς δεν φύγαμε ποτέ. Ούτε καθαρά δευτά. Χρήστο, έφυγε η χεροντήλα. Εντάξει. Μπορείς να κλείσεις τον εξαρισμό. Εδώ μυρίζουμε κανονικά με τις κολόνιες μας, τα αποσμητικά μας. Εντάξει. Και στην ηλικία που βρισκόμαστε δεν βγαίνει εκείνη η ειδική μυρωδιά. Είναι η αλήθεια. Για το Μάριο πάει. Επειδή σε βλέπω και γελάς, μπορείς να μπεις λίγο, να μυρίσεις κάποιες φάσεις. Ωραία. Δεν είναι κακό. Συμβαίνει. Μπορεί όλοι να το πάθουμε. Μπορεί όλοι να το πάθουμε. Ο Χρήστατος δεν ήρθε σήμερα. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Δεν ήρθε. Παρότι πάλεψε ο Άρης. Για 13 δευτερόλεπτα άγχωσε τον Ολυμπιακό εκεί στη μείωση του σκορ. Και οι κόντρες όντως ήταν ευνοϊκές για τον Ολυμπιακό, ξεκάθαρα. Ο Χρήστατος έλειπε. Ήταν που μας έλεγαν έτσι οι συνάδελφοι με πολύ πίστη. 10 το δίνει, μην τα αφήσει να περάσει έτσι. Όχι, στοιχηματικά άξιζε. Δίκιο είχαν. Στα πιο δημοφιλή στοιχήματα δεν στοίχημαν ήταν, έτσι. Ναι. Κάποιοι χτίσανε μια κερκίδα σε μια επαρχιακή πόλη και εμείς θα συνεχίσουμε να μιλάμε για τον πρωταθλητή ΠΑΟΚ σε κάποιες εβδομάδες. Αυτό που προπορεύεται. Με το Άρη και άκουσε και διάβασε ωραία λόγια ο κόσμος του Άρη. Για την ομάδα, από ορθογράφους στον Πειραιά και μπράβο και ναι, την ομάδα. Και σήμερα στην πρωτοσέλιδο, ναι. Η ομάδα που πάτησε τον ΠΑΟΚ, ναι, την ναι, κέρδισε ναι. Ολυμπιακός με 4-1. Ναι, ναι, ναι. Το κλείνουμε εδώ. Και αυτό και στα στάτους βλέπω όταν γράφουν αργιανοί στάτους, να υποστηρίξουν την ομάδα τους και καλά κάνουν από κάτω. Εσείς ήσασταν πολύ καλύτεροι από τους άλλους που ήρθαν εδώ και χάσαμε πόσες ευκαιρίες, αλλά δεν κερδίσαμε. Υπάρχει ένα καλό κλίμα τέλος πάντων. Ναι, υπάρχει ένα κλίμα, ναι. Και αυτό τώρα είναι ένα μήνυμα προς τους φίλους του Άρεως που ξέρω ότι μας ακούνε. Χωρίς σύγχρονος ηρωνίας, την οποία διαθέτω πάρα πολύ. Είδατε πόσο εκνευριστικό είναι να σου χτυπάει την πλάτη ο άλλος όταν αποδεικνύεσαι ακίνδυνος και συμπαθείς. Γιατί αυτό συμβαίνει τώρα. Αυτό που παθαίναμε όλοι τόσα χρόνια, το συζητάμε. Δεν είναι μια εμπειρία που τη βιώσαν μόνο οι φίλοι του Άρη αυτές τις μέρες. Τη βιώναμε κι εμείς. Κρίμα που ο ΠΑΟΚ δεν είναι ισχυρό στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Τον έχει ανάγκη το ελληνικό ποδόσφαιρο. Εμείς θέλουμε τον ΠΑΟΚ δυνατό. Και μόλις αρχίζει και γλου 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 γλου. Και ο Χαλίφης και ο Έτσι και ο Γιουβέτσι και το ένα και το άλλο και το πιστόλι. Μη πω που έπρεπε να πει το πιστόλι, μια και συμπληρώσαμε ένα χρόνο από τότε. Που έπρεπε να παρκαριστεί. Δεν θα πω. Θα διατηρήσω την ψυχραιμία μου. Τουλάχιστον σε 7-8 μέρες σκέφτομαι εγώ. Εγώ ένα. Ένα ξεκάθαρο. Και χωρίς λιπαντικό, ναι. Εκείνο που λέγει ο Βασιλιάς ήταν το ωραίο. Ποιο? Να μπει ο Ιβάν με το πιστόλι, να το βγάλει. Επόπτη, πήγαινε κέντρο. Έλα, κέντρο, κέντρο. Και στη μούρη του έτσι. Κέντρο. Έλα, πήγε κέντρο. Μετράει τον γκολ. Διαιτητή, τι σκέφτεσαι. Έλα, δοκομίνη. Στο στόμα έτσι. Παπ. Πήγαινε και εσύ, έτσι του έρνει από το μάγουλο. Πιστόλι, μάγουλο και σύρσιμο. Κανονικά. Να μην του έσαιρνε ο Ιβάν, να έβαζε κάποια παιδιά όμως τώρα. Όχι, όχι. Να πει και ο Ιβάν ο ίδιος τώρα. Να χαρεί. Να χαρεί ο άνθρωπος. Να το ζήσει. Να το ζήσει. Ναι. Αυτό έπρεπε να γίνει κανονικά, αλλά εμείς εδώ, επειδή προάγουμε τον πολιτισμό, αποφασίσαμε να μην το κάνουμε αυτό με τον ηγέτη μας που βίωσε μετά μια απίστευτη λάσπη. Που είχε νόμιμα ένα πιστολάκι κιόλα, δεν ήταν και ένα μάγνουμ. Ναι. Εντάξει. Δεν ήταν και Clint Eastwood. Το είχε τέλος πάντων μαζί του. Ναι, το είχε μαζί του για προσωπική ασφάλεια. Γιατί όποιος έχει πάνω από 2 δις περιουσία, καλό είναι να έχει και να κάνει. Και έχει κιόλα. Ναι, δηλαδή κακά τα ψέματα. Ωραία. Οι άλλοι έχουν καμιά 5 ούζι, Καλάσνικοφ και τα λοιπά γύρω του. Ναι, νομίζει ότι θα πάνε για του στο Βιετνάμ να πεταχτούν μια βόλτα. Ναι. Ωραία. Τέλος πάντων. Να πούμε ένα μπράβο στον Ιβάν Ζαβίδη, ότι είναι ο μόνος στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου που έχει συμμορφωθεί με την απαγόρευση, δεν έχει ξαναγίνει στα χρονικά. Αλήθεια είναι αυτό. Σε αντίθεση με τον κ. Μαρινάκη, ο οποίος ήθελε να μπει μες στο γήπεδο της προάλλες. Ναι. Εντάξει. Επίσης, ζητάω κάτι από την ΠΑΕΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή δημοσίως. Συντονιστείτε λίγο, παιδιά. 107 και 4. Ρουφιανέψτε κάποιοι στην ΠΑΕΠΑΟΚ να βάλουνε, γιατί μπορεί να πετάνε κανένα αετό. Γιατί... Υπάρχουν κάποια παιδιά που τον πετάνε τον αετό τους εκεί, φίλοι μας είναι. Εντάξει. Όπως πηγαίνει ο Σάββας στην Νόβα, σαν επίτιμος πρόεδρος του Ολυμπιακού και μιλάει 6 λεπτά χωρίς ερώτηση,
Θέλω να με κάνετε κάτι επίτιμο, ρε, που, δηλαδή κάτι επίτιμος. Είμαι επίτιμος δημοσιογράφος του ΠΑΟΚ. Είμαι επίτιμος... πώς το λένε? Επίτιμος πολίτης της Θεσσαλονίκης που έχει σχέση με τον ΠΑΟΚ. Επίτιμος επιφανής ΠΑΟΞής. Επιφανής ΠΑΟΞής, όπως εκείνη τη Σάκη αγανακτισμένη που θα βγάζανε επιστολή. Δεν ξέρω, πέθανε. Ζάρι το αγάπη λίγο το θέμα. Ναι. Ωραία. Είμαι κάτι επίτιμος και έχω συνεννοηθεί με την Νόβα. Θα μου δίνει και εμένα το δικαίωμα να κάνω έναν εξάρτητο μονόλογο χωρίς ερώτηση. Ναι, ωραία. Μίλησα με την Νόβα πριν, να ξέρετε. Λέω, παιδιά, τι διαδικασία ακολουθείτε. Άμα ο ΠΑΟΚ ορίσει επίτιμο κάτι. Κάτι! Επίτιμο, δοκιμαστή, μπουφέ, στα δημοσιογραφικά. Επίτιμος. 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 Τι να πω, ρε φίλε. Επίτιμος πινελικοτίζει τις κοπέλες που φέρνουν τα χαρτιά για το MVP. Δεν βρίζω τις κοπέλες ποτέ. Οι οποίες συμμορφώθηκαν όμως και τις τα έφεραν στο ημίχρονο. Στο ημίχρονο, ναι. Άκουλα δεις. Άκουλα δεις. Και αυτό δεν είναι κατεμιά. Τι θες να κάνεις? Είναι κατεμιά, γιατί είδες τι έγινε στο δεύτερο ημίχρονο. Μονότερμα. Τι θες να κάνεις? Μονότερμα, την μπάλα δεν μπορούσαμε να διώξουμε. Δεν μπορούν να το κάνουν μετά το παιχνίδι. Μπορούν, αγάπη. Δεν θα μου πεις εσύ εμένα. Μα αυτό λένε αυτοί οι άνθρωποι. Άκουλα δεις. Δεν με ενδιαφέρει τι λένε οι άνθρωποι. Με ενδιαφέρει να κατεβαίνω στην αίθουσα τύπου, να παίρνω το χαρτάκι και το συμπληρώνω. Έλα, σου έχω τη λύση, Φιλίπ, δεν έχουμε και λεφτά σαν ΠΑΕ. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Θα έχει ο καθένας μας ένα μικρό τάμπλετ. Πώς βάζει την τράπεζα την υπογραφή ηλεκτρονικά. Ναι. Οπότε θα γράφει όποιος θέλει εκεί το όνομα του MVP, θα πατάς το Enter και θα αποτελέσματα. Κατευθείαν. Δεν, τίποτα. Το μόνο που αλλάζει σε σχέση με αυτό που λέω, δεν θα ανακοινωθεί από τα μεγάφωνα. Να, η δήλωση είναι ο... Α, δεν φταίνει τα κορίτσια. Δεν έχω βρει ποτέ τα κορίτσια. Είπα απλά, παιδιά, λίγο πιο πέρα είναι κατεμιά. Με λίγο ένταση τη μία από αυτές τις προάλλες. Ένταση είχα στο παιχνίδι. Ναι. Δεν είχα σε αυτήν. Μην υπερβάλλετε. Είχα άγχος για το παιχνίδι. Μην υπερβάλλουμε. Τέλος πάντων, ήρθε ο Τεσάρης. Γεια σου, Τεσάρη. Τι έγινε? Νάτος. Σε κατηγορούσαν ότι δεν θα έρθεις καθόλου. Και έστειλε απογευματινή. Σε κατηγορούσαν κάποιοι ότι δεν θα έρθεις καθόλου. Τι όχι. Να μην έρθω. Ναι, δεν ήθελες, είχες εκπομπή πριν, δύο ώρες. Ελπίζω να μην είναι κάτι σοβαρό μόνο, τίποτα άλλο. Ναι, πάμε παρακάτω. Εντάξει, όλα. Διάβασες δηλώσεις και ΣΑΒ, αυτά όλα τα είδες. Αποθέωνε την ομάδα σου, φίλε, μια χαρά. Παίζω καλή μπάλα. Πολύ καλή παίζεις, ναι. Αλλά οι κόντρες. Φάνηκε, είμαι ο μοναδικός που έχει κόψει βαθμό στον ΠΑΟΚ. Άρα είμαι καλή ομάδα. Με offside goal δεν έχεις κόψει κανένα βαθμό τον ΠΑΟΚ. Δεν είναι πιο πέναλτι. Φύγε από εδώ. Πέναλτι. Άντε, συνέχισε να λειτουργείς έτσι όπως λειτουργείς, Χρήσταθε. Μπράβο. Λυπάμαι τον Παντελίδη μόνο. Σωστά είπε ένας φίλος πριν. Το Σεπτέμβριο θα είμαστε και οι δύο στους ομίλους του Europa League. Έχουν ελπίδες πάντως. Συμπλέγματα λέγονται αυτά. Συμπλέγματα. Ωραίο χιούμορ έκανε ο φίλος. Ναι, ναι, πολύ ωραίο χιούμορ. Είναι όλοι οι ίδιοι στο μεταξύ. Το ίδιο χιούμορ έχουν. Πάμε στα δικά μας γιατί δεν. Στα δικά μας λοιπόν. Λέγαμε λοιπόν. Το πείσαμε για το MVP. Όχι, υπήρχε μια άλλη διαδικασία λιγότερο ψυχοθόρα για το προσωπικό. Mm-hmm. Αλλά εξίσου αναποτελεσματική για το κλίμα του αγώνα. Έπαιξε το ρόλο του. Έπαιξε το ρόλο του ξεκάθαρα. Τι προτείνεις λοιπόν μετά το τέλος του αγώνα? Ωραία, πρώτα απ' όλα δεν με είχε απαντήσει κανείς από την ΠΑΕ. Θα γίνω επίτιμος κάτι. Και έχουν περάσει 8 λεπτά από την ώρα που το είπα αυτό το πράγμα. Στο μεταξύ, επειδή είναι πονηρός ο Κυρσάβας και μόνο βλάκα δεν είναι. Ε? Είναι πονηρός. Πάρε το 0, ναι, λέγε. Στο ξεκίνημα εδώ και 3-4 εβδομάδες το λέει. Θα μιλήσω σαν επίτιμος και όχι σαν Ολυμπιακός. Δεν είμαι διοίκηση. Το λέει 2 φορές και παίρνει φόρα και. Φρανσουά. Και σε κάποια φάση ο Φρανσουά. Ψάχνουμε να βρούμε ποιος είναι ο Φρανσουά. Μητερά. Ο Καρεμπέ. Άκου, θα σου πω τι έπαθε. Θα σου πω τι έπαθε γιατί είναι της γενιάς του. Ο πιο. Επειδή δεν ήσουν γεννημένοι τότε. Να. Ο πιο γνωστός Γάλλος. Ωραία, τη εποχή του Κυρσάβα. Ήταν ο Φρανσουά Μιτεράν. Ναι. Μια προσωπικότητα πολύ ισχυρή για τη Γαλλία. Ο αντίστοιχος Ανδρέας Παπανδρέου, τέλος πάντων, ούτε Ανδρέα έζησες. Βρε άνθρωπε μου, ο Μοντεστό είναι Φρανσουά. Γι' αυτό σου είπα πριν. Είπε ο Καρεμπέ και μετά λέει Μοντεστό. Είναι Φρανσουά. Ναι, γι' αυτό σου είπα πριν ότι μπερδεύτηκε με τα ονόματα. Το Μοντεστό Φρανσουά. Ναι, βρε άνθρωπε μου, να. Έλα, τόση ώρα αυτό λέω. Δεν μ' ακούτε. Φρανσουά Μοντεστό. Έξω δεν σου είπα ότι μπέρδεψε τους δύο και μου λες ποιους δύο. Δεν μπέρδεψε τους δύο, πήγαινε για Φρανσουά Μιτεράν. Ρε, πήγαινε να τα πήρε ανάποδα. Έτσι και απλά έτυχε να είναι ο Μοντεστό Φρανσουά. Έτσι για κάτι. Ακριβώς. Και σταμάτα να δικαιολογεί τον Σάββα Θεοδωρίδη. Ναι, επιτέλους. Τον βλέπω μια συνάθεια λόγια. Είναι πόντιος. Ολυμπιακούς δικαιολογίες. Όχι παιδιά, το βλέπω. Αριανούς.
Δικαιολογεί. Είναι λόγω δηλαδή... ηλικία μπερδεύτηκε άνθρωπο. Αυτή η θηλυκιά καλοσύνη, ναι. Ωραία, που δεν υφίσταται σε άλλες, ναι. Εντάξει, δεν γίνεται να μου την εμφανίζεις εσύ. Ρε, είσαι θηλυκό, πρέπει να σκέφτεσαι λίγο σύνθετα. Είπε ο Φρανσουά Καρεμπέ, είπε Φρανσουά, το διόρθωσε κατευθείαν, είπε Καρεμπέ και μετά είπε και Μοντεστό. Ναι. Άρα... Θέλεις μια μεταγραφή αγάπης στο Πασαλιμάνι 24. Ωραία, παιδιά, τώρα... Στο Μικρολίμανο 24. Εδώ υπάρχει, εδώ υπάρχει ελευθερία γνώμης και άποψης. Νομίζεις. Εμείς θέλουμε τα θηλυκά σου στοιχεία, δηλαδή αυτά που σκέφτονται πονηρά. Να, ορίστε, σκέφτηκα πονηρά προχθές. Ποιο σκέφτηκε τους βιντεάς και τα βάλει γκολ με το που μπήκε. Μόνο πίσω. Άρα, παρακαλώ. Ο έξυπνος Πολωνός που αφήνει την μπάλα στον Μπίσεσβαλ για να την πάρει στο ίδιο τέρμα. Γιατί αν πήγαινε ο Ακπομ, που έχει λίγο σκοτάδι στο μυαλό του, παθαίνει έναν πανικό και συνεχίζει να το γλεντάει. Είπα, σταματήστε, του μην κουσούρι. Που μπήκε καημένος μόνο στον γκολ, ναι. Ναι, εντάξει. Άμα ήταν ο Ακπομ, Μπίσεσβαλ και Ακπομ από 10 λάματα θα κέρνανε. Ο πονηρός Πολωνός, τσουπ, πήρε τα μετράκια του, πήρε την παρίτσα. Εντάξει, δεν πήρε 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Δεν ξέρει πόσα πήρα. Ξέρω πόσα πήρε, μου το πες. Σου είπα. Ναι. Ναι. Ξέρω. Θέλω να μην το συζητήσουμε στον αέρα γιατί κάθε φορά μετά η επόμενη μέρα δεν είναι καλή. Ναι. Για κάποιο λόγο. Στην προετοιμασία με Δόνι το 12 στο Άρνεμ είναι στα δεξιά του Δόνι ο Παπάζογλου. Mm. Στα αριστερά είναι ο Μπαγκουρά. Mm. Η άσκηση είναι να φύγουν διαγώνια ναι, ναι, ναι. Για να κάνουν σέντρα και χτυπάνε μεταξύ τους. Δηλαδή σε ολόκληρο μισό γήπεδο ποδοσφαίρου, κανονικών διαστάσεων. Ο Παπάζογλου και ο Μπαγκουρά, δεν ξέρω ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει. Ναι. Έχω μια υποψία ποιος φταίει. Ναι, και εγώ έχω μια. Χτύπησαν μεταξύ τους τα κεφάλια. Αυτό το πείσμα ακόμα όμως ήταν ωραίο. Αυτό θυμάμαι χαρακτηριστικά από εκείνη την προετοιμασία και το Τζομπατζόγλου έχει πάθει αμόκ όταν διαπιστώνει ότι Τζιλ Μπάρνς. Όντως είχε παγιαμόκ. Έχει στην κάλτσα του αερολίν. Αυτό για το άσθημα. Ναι, ναι, ναι. Αυτός είχε. 5 χειρίσεις στο γόνατο. 5 στον αστράγαλο. Ράματα στο κεφάλι. Όγκο στο ιόγα. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Και αυτό δεν το ξέραμε. Εντάξει. Και ξαφνικά. Και ξαφνικά σε μια άσκηση βάζει το χέρι στην κάλτσα. Και το αερολίνο δεν είναι ασπιρίνη. Είναι τόσο. Και τσουπ βγάζει και κάνει ένα τσουπ. Κοιτιόμαστε. Λέμε δεν μπορούμε να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Εγώ γελάω βασικά γιατί για τέτοια ζω. Αυτή είναι η ζωή μου. Εντάξει. Ο συνάδελφος το πήρε πολύ πατριωτικά. Το πήρε πατριωτικά ο συνάδελφος που είναι ευαίσθητο σε τέτοια θέματα. Δεν ξέρω, εκεί στην Παναγία Φαρολομένη, ο οποίος είχε αερολίνη, ήταν λεπρός, κάτι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, δεν έχω σχέση. Τι συνέβη, ναι, ναι. Δεν τη λες και μια γειτονιά με μια σταθερή σκέψη, είναι λίγο όλοι ένας και ένας, είναι τα μοντέλα μας εκεί. Αυτά λοιπόν ως ένας πρόλογος για την εκπομπή. Θα μιλήσουμε εννοείται για το ΠΑΟΚ Ατρόμητος, εννοείται θα μιλήσουμε για το ΑΕΚ ΠΑΟΚ, το μπάσκετ, εννοείται θα μιλήσουμε για τον έναν χρόνο από τότε που τρομοκρατήθηκε η Ένωση. Στην Τούμπα. Προσπαθούν να συνέλθουν ακόμα ξεκάθαρα. Αυτό φταίει που είναι μείον 20. Δεν έφυγαν. Ναι. Δεν τα έχουν καταφέρει. Εντάξει. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε. Δεύτερο μισάωρο στο ΠΑΟ 24. Πρώτο της εβδομάδας. Δεν θα έπρεπε μετά τα τριήμερα να υπάρχουν αργίες γενικότερα. Να έχει άλλη μια μέρα για προσαρμογή. Ναι. Να μην μπαίνει κατευθείαν, παιδί μου, στη δουλειά. Μετά και τη Τετάρτη, Αριστερίο, δύσκολη θα ήταν η επιστροφή. Δηλαδή, τι διαφορά θα είχε. Δεν έχει λογική αυτό. Ναι. Όχι. Έκανα μία σκέψη. Όχι, δεν ήταν σωστή σκέψη. Ωραία. Θαρώ, δεν ήταν. Δεν ξέρω. Σταύρο έχει μια ιδέα ο Στέργιος. Για λέγε. Λέει μετά τις αργίες. Μετά τα τριήμερα. Ναι, να υπάρχει άλλη μία μέρα. Αργία. Δεν έχει νόημα. Γιατί και σήμερα, αν καθόμασταν αύριο να επιστρέψουμε, πάλι θα λέγαμε γιατί επιστρέψαμε. Γι' αυτό το Πασόκ θα μείνει πάντα στην ιστορία. Δεν έχω ζήσει Πασόκ να θυμάμαι τέτοια πράγματα. Κατάλαβες γιατί αυτή η γενιά δεν έχει μέλλον. Ναι, δεν έχω. Δεν το έχω ζήσει αυτό. Δεν έχει ζήσει Πασόκ, άρα στο Πασόκ μου τους χάρη ήταν καθαρά Δευτέρα. Ναι. Υπήρχε μια ομερτά. Ναι. Ποια Τρίτη. Και ποια Παρασκευή θα πω. Ναι, περίμενε. Ωραία. Ναι. Δεν πολύ κουνιόντουσαν την Τρίτη. Οι διευθυντές όλων των 10. Είχαμε δουλειά στην Τρίτη. Πασόκ, σκληρό. Δεν θα προδώσουμε τις αρχές του κόμματος. Ξέχασα την Τρίτη. Ναι. Τετάρτη.
κοιτούσαν τις άδειες. Δεν έχω κάτι. Δεν... Παίρνανε και καμιά αδειούλα τώρα τη σημαία. Πέμπτη, να πας δουλειά Πέμπτη. Και γυρνούσε την άλλη Δευτέρα. Κατάλαβες τι γινότανε. Όχι, δεν το... Σε όλο αυτό πρόσθεσε ότι ήδη πριν την αργία την Παρασκευή ήταν όλοι φευγάτοι. Ναι, δηλαδή και... αν έχει Σάββατο, Κυριακή, κατά Δευτέρα. Ποια Παρασκευή, ρε φίλε. 11 η ώρα την Παρασκευή δεν υπήρχε άνθρωπο και σε δημόσια υπηρεσία. Μάλλον Πέμπτη, κατά τι 11. Αποχαιρετισμοί, φιλιά, καλά να περάσετε. Ναι, αυτό. Μάλιστα. Και βγάζανε πάντα ένα χαρτάκι έξω από τι ΔΕΚΟ, από τι δημόσιε υπηρεσίε. Βγάζανε ένα χαρτάκι ότι για λόγου βρίσκανε ένα λόγο. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, η υπηρεσία μας θα δουλέψει μέχρι τις 11 σήμερα Παρασκευή. Κάτι έτυχε. Κάτι έτυχε. Τεχνικό πρόβλημα. Ναι, για, για διαμόρφωση του λογισμικού. Ναι, ναι, κάτι, ναι, ναι, ναι. Αναβάθμιση κάτι. Αναβάθμιση, ναι, αυτό. Αυτό. Μπράβο. Τι ωραία. Πάμε στα δικά μας. Ο Πάοκ κέρδισε. Αποκλειστικά μόνο εδώ. Πρώτη τα ακούτε εδώ, ναι. Ναι. Δεν μπορεί να τα ακούσετε αλλού. Διατήρησε τη διαφορά των 7 πόντων από τον δεύτερο Ολυμπιακό. Αύξησε την διαφορά από την τρίτη ΑΕΚ στους 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 πόντους από την ΑΕΚ. Και επειδή είμαι καλό στα μαθηματικά γνωστών, είναι 7 νίκες. 6, κάτι. Φάρε και την ισοβαθμία. Είναι 7 νίκες. Ναι. Με την ισοβαθμία. Και μας μένουν 6 παιχνίδια. Δεν φτάνει. Δεν φτάνει, όχι. Δεν φτάνει, όχι. Πώς το λένε, και 21 από τον Ατρόμητο, τον οποίο κέρδισε, τον μαχητικό Ατρόμητο, που έκλεισε στόματα για ακόμη μία φορά, είναι η αλήθεια. Εντάξει, και 27 από την άλλη ομάδα της πόλης, που χέρι-χέρι με τον ΠΑΟΚ πάει μπροστά. Θα το παραδεχτούν κάποτε, δεν μπορούν να το πούν δημοσίως, αλλά οι σχέσεις των ηγετών των δύο ομάδων είναι άψογες. Άψογες. Εντάξει. Χέρι-χέρι, γιατί ο ΠΑΟΚ θέλει όλη η πόλη να είναι καλά. Δεν θέλει να είναι η μισή πόλη καλά. Δεν είναι όλοι, κανονικά. Χέρι-χέρι λοιπόν με τον ΠΑΟΚ και ο Άρης οδεύει προς την πρώτη του ευρωπαϊκή έξοδο μετά από την επαρχιακή περιήγηση των τελευταίων 5 ετών. Επειδή λες για την ΑΕΚ, εξακολουθούν στο site τους να έχουν 47 βαθμούς. Γιατί? Γιατί είναι η δική τους βαθμολογία. Μετρών και δεν έχουν το μείον 3. Ναι. 47 βαθμούς η ΑΕΚ, 24 αγώνες. Να βάλουμε και εμείς άλλους δύο να πάρουμε και το πρωτάθλημα και γίνουμε. Άμα μπεις βέβαια Super League είναι 44 η ΑΕΚ, 24 αγώνες. Είναι το ΚΑΣ. Το οποίο έχει παράβολο 58.000 ευρώ. Κατά τα λέω. Εντάξει, όσο κρεμείς σου λέει, ας έχουμε 47. Δεν θα μπουν και 40 καρεκλάκια τώρα στην Αγία Σοφιά, δεν τρέχει τίποτα. Αλλά ποδοσφαιρικά, όντως η ΑΕΚ 47, για να είμαστε δίκοι, και εμείς έχουμε 66. Βάζεις και τους δύο. Να το πούμε ότι είναι 19 πόντι, για να είμαστε δίκοι. 19. 19 πόντι διαφορά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19. 19. Όχι, θα είμαστε δίκοι. Ναι. Θα είμαστε δίκοι. Απλά όταν ο ΠΑΟΚ τα λέει αυτά είναι γραφικός. Όταν τα κάνουν αυτοί είναι άλλη μια μέρα στη δουλειά. Δεν αλήθεια είναι αυτό. Ναι. Ναι. Γενικά αποδείχθηκε αγάπη ποιος είναι ο γραφικός και ποιος όχι. Ναι, προφανώς. Ποιος είχε σοβαρό οργανισμό και ποιος όχι. Ποιος άντεξε τα περσινά και ποιος όχι. Ποιος συμβιβάστηκε στην ιδέα ότι. Μάλλον. Αυτοψήθηκε ότι πήρε δίκαια το πρωτάθλημα με αποτέλεσμα να μην κάνει τίποτα το καλοκαίρι και ίσα να αποδυναμωθεί και σε συνδυασμό με το Champions League να λυγίσει και να έχει μείνει τόσο πίσω. Όπως ο Ολυμπιακός φέτος πίστεψε ότι είναι η Μπαρτσελόνα, αλλά τελικά δεν ήταν η Μπαρτσελόνα. Όχι. Δεν ήταν η Μπαρτσελόνα. Όχι. Δεν τα κάναν τα τέτοια εποχή. Έχουμε πρόγραμμα. Ε? Από κάτω φαντάζομαι. Από κάτω. Τέλος πάντων. Η ουσία είναι ότι ο ΠΑΟΚ έβαλε άλλους 3 πόντους στο σακούλι απέναντι σε μια πολύ σκληρή ομάδα, πολύ δυνατή ομάδα που δεν φάνηκαν για μένα οι απουσίες της. No. Δηλαδή ο Ατρόμητος είχε πολύ καλό διάστημα και μετά τον τραυματισμό του Μαωρίτσιο μέχρι να δεχτεί το πρώτο γκολ και από το 45 μέχρι το 70 που το πάλεψα ξανά πει στο παιχνίδι. Πολύ καλό. Ανάγκασε τον ΠΑΟΚ σε πάρα πολλά λάθη. Αυτή είναι η αλήθεια, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο. Εμένα θα είμαι ειλικρινής, με τρόμαξε λίγο η αντίδραση του ΠΑΟΚ μετά τη φυγή του Μαωρίτσιου από τον αγωνιστικό χώρο. Δηλαδή μέχρι εκείνο το σημείο ο Ατρόμητος δεν μπορούσε να βγει μισή φορά μπροστά και μετά έβγαινε μπροστά. Δεν έκανε τις φάσεις. Δεν έκανε τις φάσεις. Είναι η μία φάση του Μάτσον αποστημένη μπάλα στο 6. Είναι η φάση που κόβεται αδίκως ο Μπρούνο με offside. Στο πότε ήταν, δεν θυμάμαι. Στο 0-0 πάντως. Ναι.
Στο δεύτερο ημίχρονο υπάρχει αυτή του Μπρούνο και ένα σούτ του Κυβρακίδη. Αυτές είναι οι φάσεις του Ατρομήτου, εντάξει, όλο το παιχνίδι. Ναι. Μην τρελαθούμε δηλαδή. Αλλά ο τρόπος που πίεσε, ο τρόπος που έκλεψε μπάλες, τα ποσοστά κατοχής που ήταν μοιρασμένα, οι τελικές που ήταν μοιρασμένες, τα κόρνερ που ήταν μοιρασμένα, έδειξε μια εικόνα ομάδας ο Ατρόμητος που αν μη τι άλλο αδικείται από το 3-0. Αυτή είναι η αλήθεια. Εντάξει. Από την άλλη, ο ΠΑΟΚ έχει το know-how να χτυπήσει στο 39 με τον Ολιβέιρα, να βρει άλλη μια ενέργεια για να πάει στο ημίχρονο με το 2-0 και να επαναπαυτεί κακώς με αυτόν τον τρόπο με την εικόνα που παρουσίασε στο δεύτερο ημίχρονο. Ήρθε και τον κόλ του Βιτέσκι, ο οποίος έχει άστρο. Πριν ακουμπήσει την μπάλα, βρέθηκε με αυτή σε κενό τέρμα. Κάνοντας πανέξυπνη κίνηση βέβαια από το λάθος του Θεοδωράκη. Αλλά τώρα, άμα σε θέλει, Θεοδωράκης έχει βγάλει πέναλτι. Ναι. Έχει κάνει δύο-τρεις απεικρούσεις πολύ καλές. Έχει είναι πολύ σταθερός. Είναι το ένα με... Και μπαίνει ο Σβιτέσκι και ουσιαστικά κάνει λάθος. Ο Σάχος λειτουργεί γρήγορα. Ο Μπίσεσβα λειτουργεί σωστά. Ναι. Και βγαίνει ο Σβιτέσκι σε κενό τέρμα. Πέμπτο γκολ για τον Πολωνό. Πέμπτο γκολ για τον Πολωνό. Πρωτάθλημα Κύπελλο. 19,3 λεπτά. Σε πρωτάθλημα. Ναι. Μα έχει παίξει ελάχιστα. Ναι, εννοείται. Ναι, στο πρωτάθλημα είναι 4 τα γκολ ή 3. Τρία στο πρωτάθλημα, 2 στο κύπελο. Mm. Αλλά στο κύπελο έχει κάνει και δύο γεμάτα 90 λεπτά. Στο 36 είναι το offset του Μπρούνο. Μου λέει στο πρωτάθλημα παίζει ελάχιστα. Πόσα λεπτά έχει παίξει αγάπη. Mm. Στο πρωτάθλημα πόσα έχει παίξει. 69 λεπτά, κάτι τέτοιο. Εντάξει, ναι. Είναι το όχι κιόλας βέβαια. Θέλει να το έχει κιόλας. Όχι, το όχι. Εντάξει, έχει τις αδυναμίες του, αλλά έχει και τα προτερήματά του. Εντάξει, το θέμα δεν τον λες δυνατός μονομαχίες, ας πούμε, όπως ο Άκπομ να τζαζάρει. Ναι, αλλά μπαίνει. Μπαίνει. Ο Σβιντέσκι είναι ένας κλασικός Πολωνός ποδοσφαιριστής. Δηλαδή, μια σχολή που έχει πολύ σωστή παιδεία, που έχει πολύ ομαδικό πνεύμα, που έχει μια καλή τεχνική, που είναι σωστή πνευματικά γύρω από το παιχνίδι. Δεν είναι τυχαία σχολή. Δηλαδή, έχουν έρθει πολλοί Πολωνοί στην Ελλάδα. Για ελάχιστος μπορείς να πεις κακό λόγο. Ναι. Υπάρχει στον Παναθηναϊκό δύο από τους καλύτερους ξένους της ιστορίας τους είναι Πολωνοί, ο Βαζέχα και ο Βάντζικ. Ωραία, στον ΠΑΟΚ ένας από τους καλύτερους φόρ, ο Ηρακλής τον έφερε, είναι ο Μίετσελ. Ωραία. Ο Σνάουστερ ήταν ο πιο value for money παίκτης που υπήρχε ποτέ στον ΠΑΟΚ. Δηλαδή έπαιρνε τίποτα και ήταν πάντα αυτό που έπρεπε. Ακόμα, αν εξαιρέσουμε εκείνη τη διάδα που έφερε ο θειός σου, τον Κοσμίσκι με τον Μάινταν, γελούσε ο κόσμος. Ακόμα ο άλλος που έφερε, ο Κουκιέρκα, ήταν φιλότιμο στο Playmobil. Μια χαρά ήταν. Ωραία, ναι. Ο Μπότσιεκ, μιλάμε τώρα μια χρονιά στον ΠΑΟΚ, παπάδας 19 χρονών και μετά έκανε καριέρα στην Ολλανδία. Ο Μουράσκι, ναι, μια χαρά. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή τον Κοσμίσκι και τον Μάινταν που ήρθαν από το Μουντιάλ σε κατεμένη και δεν έπιασαν ποτέ στον ΠΑΟΚ, γενικά οι Πολωνοί. Ο Σαμοτούρσκι, ναι, δεν έπιανε ούτε τα... Εντάξει, στους θεματοφύλακες αποτύχαμε εμείς λίγο, στους Πολωνούς, είναι η αλήθεια. Ο Σβιντέσκι έχει σε 58 λεπτά στην Super League 3 γκολ και 1 assist και σε 210 στο κύπελο 2 γκολ. Συνολικά το κάναμε ή το αφήσαμε? Το κάναμε. Ναι, έχει γίνει θέμα αυτό, απλά δεν θυμόμαστε ακριβώς. Για να τα κάνω λίγο, περίμενε. Το λες και... Πόσα λίγο, περίμενε. 58 στο πρωτάθλημα. 58 λεπτά συν. 210 στο κύπελλο. Ίσον 268. 5 γκολ έχουμε. Ναι, και μία assist. Άρα πάμε δια 6. 38,2 διαβάζω το ΠΑΟΚ 4 Σταύρο. Τι 38,2. Εγώ πώς το έβγαλα 44. Μήπως είναι πριν το μάτσο το θέμα. Όχι, μετά είναι το θέμα. Πάμε ξανά. Πόσα λεπτά, 210 στο κύπελο, ναι. Και 58 στο πρωτάθλημα. Συν 58. Δια 6, ίσου. Μάλιστα. Πώς το έβγαλα αυτό τώρα. Στο διάλειμμα, Σταύρο, θα σε βοηθήσω. Θα σε βοηθήσω στο διάλειμμα, γιατί δεν σε βλέπω πολύ. Εγώ το βγάλω 44, γιατί το βγάλω 44. Εγώ πιστεύω το ΠΑΟΚ 24 που σίγουρα το έχει ψάξει πολύ καλύτερα. Από το αφεντικό του. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Στην εποχή προκινητών που δεν είχαν τα κουμπιντερά, γιατί έκανε σε αυτή κλάμα. Έπεφτε κλάμα. Θυμάσαι αυτούς που είχαν τσατσάρα στην τσέπη, τους πρόλαβες. Τους πρόλαβα, ναι. Ναι. Αγάπη, υπήρχε κόσμος που χτενιζόταν στον δρόμο. Τι είχε ποιο λόγο.
Ο Ατρίδης έκανε τα δόντια του 35 λεπτά. Εσύ λες γιατί όλοι στην στο δρόμο. Είναι ένα γεγονός αυτό. Και ο Γρηγόρης θα βάζω σε τότε, επειδή θα πιστεύω πάλι με τη. Ξεχάσαμε τον Λέσεκ Πις. Ναι. Έτσι που μιλάμε για Πολωνούς. Τιμιότατους. Και τον καταπληκτικό Ρόμπερτ Ντινκόφσκι. Έβαλε ένα κόμμα. Στο τεμπούτο του. Ναι, και από τον Όφη. Ναι. Που δεν έκανε φανέλε Σταύρο. Ναι, θυμάμαι. Ξέρει ο Σταύρο. Ανάψε φανέλε. Να πε το φάτι. Εντάξει. Ναι. Αυτή είναι η Πολωνία. Τσάου είπαμε. Μπότζεκ Ντινκόφσκι, Πίσα, Μοτούρσκι, Κοσμίσκι, Κουκέλκα, Μάιντεν. Μία Τσέλε Νάουστερ, Σβιντέρσκι. Η Πολωνή του ΠΑΟΚ. Οι Ρουμάνοι τι είναι. Οι Ρουμάνοι. Τσαουσίλα. Ναι. Άστρο. Λάμα. Ο Πύρβου. Καλό. Δολοφόνο. Καλό. Εντάξει. Δεν την έβρισκε, αλλά βάλω. Ναι. Κοσμίν, Μπαρκαουάν. Ναι, παιχτάρα. Ο Λάζαρ. Ο Ράτ και ο Αλίν Τόσκα. Ναι. Το χάσαμε τον Τόσκα, τι κάνει. Λες. Καλά είναι, χαιρετίσματα. Ποιο πάνω τι έχει, Τσεχία. Τσεχία, Λούχοβι και Νέτσιντ. Ναι. Μίλαν Λούχοβι. Καλώς. Πεχτάρα. 16 γκολ εδώ. Τα διαβάσουμε όλα, Κροατία θες. Τσεχία, μόνο αυτούς είχαμε. Ναι. Σοβαρά. Κροατία τι έχουμε. Γκάμπριτς. Γκάμπριτς, Μιλάνγκο, Κρέσιτς, Σίλτεφερντ, Λέοβατς, Μίσιτς. Το Γέρμαν που τον έχει, δεν έχει Κροατία, τον έχει Αυστραλία, το Γέρμαν. Ποιο πάνω, Αυστραλία, Αλφα. Αυστραλία έχει άλλη ήπειρο τώρα, Σταύρο, μην με βάζει να... Ουσμπεκιστάν, ρε φίλε. Μαρφαλή, ήμουν σε εκείνο το φιλικό που κάνετε μπούντο στη Βέρεια. Στη Βέρεια. Υπήρχε ένα φιλικό με τον Φίνικα Πολύχνης. Εντάξει. Είχε βάλει 3 γκολ, μαγεία. Ο Φίνικας Πολύχνης δεν παίζει ποτέ φιλικά, ακόμα και στα φιλικά. Έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, Αφρική καλά στο. Ναι. Στην Νότιος Αμερική. Αυστραλία, Οκεανία. Νάτος. Ναι. Γέρμεν Κόβιτς και Τέρι Αντώνης. Την Αυστραλία τη δουλέψαμε πολύ καλά, βλέπω. Τζον Αναστασιάδη και Τζον Παλατσίδη δεν έχουνε. Στους Έλληνες ένα τρίφυλλο, όχι. Δεν έχει, όχι. Τέλος πάντων, θα ξεπεράσουμε αυτό το σοκ. Ναι. Λέγαμε για το παιχνίδι, ο ΠΑΟΚ έκανε τη δουλειά. Έστω και σε κάποια σημεία άκομψα, δεν έχει σημασία το πώς την κάνεις, είναι το ότι την κάνεις. Σίγουρα μένουμε στο κομμάτι του τραυματισμού του Μαουρίτσιου, που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικός. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι ο Κάνιας είναι ενεργός. Βέρμπλουμ είναι εκτός ήδη, αλλά δημιουργείται ένα θέμα στα κεντρικά χαφ. Ο άλλος παίκτης που βρίσκεται στην ομάδα, αλλά δεν έχει πάρει χρόνο συμμετοχής, είναι ο Μπαλογιάννης, κεντρικός χαφ. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή έχει Σάχοφ Κάνιας που τελειώνει τα συμβόλαιά του, Ολιβέρα που είναι δανεικός με ρήτρα. Δεν ξέρω με τι και πώς. Ο Μίσιτς που είναι δανεικός επίσης, αλλά δεν τελειώνει το συμβολαιό του. Ο Κάνιας που το είπαμε αυτό. Και ο Μπαλογιάννης. Εδώ λοιπόν πρέπει να δούμε πώς θα πάει ο ΠΑΟΚ από εδώ και στο εξής. Νομίζω ότι η ενεργοποίηση του Κάνιας είναι μονόδρομος γιατί ταιριάζει περισσότερο με τον Ολιβέιρα, τον Μίσιτς, τον Σάχοφ. Ναι. Αν θυμηθούμε καλά, παραδείγματος χάρη, τον τελικό του Βόλου τον κερδίσαμε με Κάνια Σάχοφ. Ο Κάνιας ήταν σημαντικός και στον άλλον τελικό του ΆΚΑ, ήταν ένα εκπληκτικό παιχνίδι. Ήταν τα παιχνίδια, ναι. Ναι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να βρούμε, να βρει ο προπονητής έναν τρόπο να ενεργοποιήσει τον Κάνιας, έναν άνθρωπο, ο οποίος, έναν αθλητή, ο οποίος ξέρει πάρα πολύ καλά το πλάνο του προπονητή του. Ο Σάχοφ, τώρα στο Αγρίνιο υπάρχει αυτός ο κίνδυνος με τον Σάχοφ να είναι με τους κοντούς εκεί, Μάζου, Ρεκδίας, αυτά, γλυκοκοντή, έχουμε ένα θεματάκι. Οι οποίοι ήταν και λίγο σελληνιασμένοι χθες από ό,τι είδα. Ναι, καλύτερα. Ναι, και στο 5-0 που κάναμε τον Ατρόμητο. Με το μεγαλύτερο λάθος της ιστορίας των Book με 2,70 το over. Να ευχαριστήσουμε τη στοίχημα, το χορηγό μας, για αυτό το 2,70. Ιστορικά αυτοί δεν φέραν ποτέ over, ποτέ under. Ναι. Ποτέ. Ο Πανετολικός, μεταξύ, στην ιστορία του είχε μία νίκη με τον Πανιόνιο. Τους έχουν κάνει κάτι κηδείες από τις λίγες. Και ήρθε χθες, αλλά δεύτερη νίκη για την νίκη. Θέλει προσοχή λοιπόν ο Πανετολικός, θέλει λίγο, ευτυχώς επιστρέφω Ζαμπά, γιατί δεύτερη εβδομάδα σιριερή και δεν αντέχω. Ελπίζω να καταλάβατε γιατί δεν μ' αρέσει ο Ερίκης σαν παίκτης. Πραγματικά ψάχνω μία ενέργειά του στο παιχνίδι. Μία. Ναι, δεν. Ακόμα και στη φάση που έχει βάλει ο Ολιβέιρα, που σηκώνει τον Ολιβέιρα για offside, αν δεν ήταν offside, έχει πάει ο Ερίκε πάνω στη γραμμή για να γίνει offside. Δείτε τη φάση να κλάψετε. Στον κόλπο ακυρώθηκε, λες. Ναι. Ναι. Που είναι offside ο Ολιβέιρα, ναι, είναι ένα πόδι μπροστά. Ναι, ωραία, ναι. Δες τι κάνει ο Ερίκε. Ναι. Εκεί να κρίνεται κάτι,
Είναι λες και έχει μια υπερβολική. Είναι στα κόκκινα και ο Ακπόμ το έχει αυτό. Αυτό. Και εκεί στο σουτ του Βιερίνια που ναι. το. Και ο Ακπόμ το έχει αυτό, απλά ο Ακπόμ το έχει σε μικρότερο βαθμό. Ή το διαχειρίζεται σωστά τέλος πάντων. Το προς όφελος της ομάδας. Όχι, εκείνη η φάση με το σουτ του Βιερίνια που το διώχνει το δωράκι πλάγια. Mm. Πάει να πάρει το rebound το Ενρίκε και με τη φόρα που πάει φεύγει out την μπάλα. Ναι. Δηλαδή. Δεν. Δεν έχει. Δεν είναι συγκεκριμένο. Δεν μπορεί να το κοντρολάρει. Έχει αδυναμία. Δεν μπορεί να το κοντρολάρει, όχι. Γι' αυτό είναι game changer. Το θέμα είναι προς τα πού changer. Ναι. Να είναι καλό Ζαμπά λοιπόν το παλικάρι, μην το ξαναποβάλει κανείς. Δεν έχουμε άλλο άκα προς το πάνω πρωτάθλημα. Γενική έχουμε... ναι. κύπελο βέβαια μάλλον. Στην θα πορεία. Δούμε, κάτσε να περάσουμε τον Αστέρα, ναι. μην βγάζουμε και γλώσσα, μην βγάζουμε. Αλλά πρωτάθλημα είναι δύσκολη ομάδα. Θέλει προσοχή. Θέλει έξυπνη διαχείριση το πρώτο παιχνίδι. Μπες και πάρ το ναι, ναι. να τελειώνουμε. Ναι, με προσοχή. Το πρώτο μάτι στην Τούμπα, θυμίζουμε ναι. το δεύτερο εκεί. Πότε παίζουμε, αρχίσει από λίγο, 4 ή 5. Έχουμε ψωμί ακόμα. Απλά έχει ουσιαστικά ΠΑΟΚ, αλλά δύο παιχνίδια μέσα στον. Σάββατο Αγρίνιο και 31 Ξάνθη. Ξάνθη. Μαρίου στα Πηγάδια. Δύο μάτς. Δύο μάτς που ο ΠΑΟΚ τα παίρνει και τελειώνει. Και τελειώνει μετά έχει Λαμία εκεί. Στην Τούμπα και τελείωσε η ιστορία. Λαμία και Λιβαδιά στην Τούμπα. Δηλαδή. Ναι, παρακαλώ. Τελειώσαμε. Εδώ λοιπόν τα πράγματα. Έρχονται και τα άλλα αποτελέσματα βολικά. Δηλαδή το ότι κέρδισε η Λάρισα σημαίνει ότι πότε τελευταία αγωνιστική τώρα δεν θα είμαστε. Ναι. Αμαναμάν. Ναι. Ναι. Ήταν κομβικό. Τα Γιάννενα είναι το θέμα, αλλά τα Γιάννενα έτσι όπως πάνε για μπαράζ νομίζω ότι χάσουν και δείσουν τον Πάκο τελευταία αγωνιστική μπαράζ θα παίξουν. Τώρα τα Γιάννενα είναι στην 13η θέση με 22 βαθμούς. Έχουν μείον 4 τον Πανιόνιο όμως. Είναι 4 βαθμοί. Μπαράζ θα παίξουν τα Γιάννενα. Ρε. Ο στόχος των Ιωαννίων είναι να περάσουν τον Λεβαδιακό και τον Όφη. Αυτός είναι ο στόχος από εδώ και πέρα. Τώρα έχει... Και να πάνε να παίξουν ξέρω εγώ με το δεύτερο της Football League, η οποία θα τελειώσει καλό Ιούλιο. Τώρα αυτοί πότε τελειώνουν. Ούτε αυτοί δεν ξέρουν βασικά. Τώρα έχει μάτς μεγάλο. Και υπάρχει και το θέμα της αναδιάρθρωσης, εντάξει. Μην το ξεχνάμε αυτό. Ναι. Θα ισχύσει, δεν θα ισχύσει. Αύριο η ψυχή Super League και γενικής γραμματέας σε αυτό το θέμα. Ο ένας πιέζει, ο άλλος δεν πιέζει, ο άλλος κάνει τον Κινέζο. Έλα τώρα, εκλογές έρχονται, άστα να πάνε. Τρεις λαλούν και δύο χορεύουν. Σάββατο έχει Πας Γιάννενα Λάρισα. Την ίδια ώρα σχεδόν που παίζει ο ΠΑΟΚ. 7 η ώρα στο Αγρίνιο η Σέντρα, 7.30 στους Ζωσιμάδες. Δεν προλαβαίνουμε να πεταχτούμε, δηλαδή να το δούμε και αυτό μετά λίγο. Τι ψήνεις να πεις αυτό. Το Γιάννενα Λάρισα, εκεί πάνω στα δημοσιογραφικά με κούλια δίπλα και τέτοια. Τι λες, δε. Με τα Γιάννενα θέλουν να. Θα πάει. Τον έχουν τον κούλια εκεί. Δεν ασχολείται άλλο, Αλέξη. Το δεν ασχολείται. Ούτε ανακοινώς βγάζει. Μόνο 5 συναντήσει. Τον τέλετσε, έφαγε και τον τέλετσε. Ναι. Έφαγε τον τέλετ στο μεταξύ και μετά έβγαλε μια διαρροή ΑΕΚ λίγο μουλοχτά ότι πήγε να τον πάρει ο Ολυμπιακός και... Ωραία αυτό, μου αρέσει να τα παρακολουθώ από μακριά. Αυτές οι διαρροές είναι ωραίες. Ναι. Και προχθές είχε μια καλή ο κόκκινος πρωταθλητής γάτα... Σκύλος και τα λοιπά. Σκύλος ναι. και γάβρος. Θα μας αναγκάσουν να μην συμπαθούμε και τα τετράποδα, τα συμπαθητικά ότι... στο τέλος. Βλέπει ναι. τον Ντουρμισάη Φενέρμπαχτσε, αλλά είναι κλεισμένος στον Ολυμπιακό. Λοιπόν, να ανεβάσουμε τον πρόεδρο ότι λειτουργεί πρόλαβε και εγκαίρος, η Φενέρ Μπαχτσέ, η οποία είναι 15η στην Τουρκία, εντάξει, να τα λέμε όλα. Πέφτει δηλαδή η Φενέρ. Ναι, αλλά είναι δεν νομίζω να πέσει η Φενέρ. Έτσι λέγαμε και πριν 10 αγωνιστικές και δεν έχει κερδίσει στέγιο. Βάζουν γκολ και κάνουν το γύρο του θριάμβου, δεν το πιστεύουν. Ναι. Να τα βλέπει αυτά ο Δημήτρης ο Πέλκας που θέλει να πάει και στη Φενέρ Μπαχτσέ. Τώρα δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι του, ενώ τώρα είναι κύριος. Πάμε στο δεύτερο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Η Ερήνια θα βγάλει μια σέντρα, δεν είναι κακή. Και βάλει γκολ! Γκολ από τον Ολιβέιρα! Γκολ από τον Ολιβέιρα στο 39. Εκπληκτική ασίστ του Ερήνια. Εξαιρετική η κίνηση του Ολιβέιρα. Η κάθετη κίνηση, απίστευτη κεφαλιά του Ολιβέιρα. Εξαιρετική ασίστ του Ερήνια. Οι δύο Πορτογάλοι συνεργάζονται. Οι δύο Πορτογάλοι συνεργάζονται και βάζουν τον ΠΑΟΚ μπροστά στο σκορ. Ο Ολιβέιρα βγήκε στην πλάτη, δεν τον είδανε καν. Δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα μετά από εκείνο στη Ριζούπολη. Πολύ ωραία κίνηση του Πορτογάλου, πολύ ωραία η σέντρα του Βιερίνια. Η κάθετη κίνηση του Ολιβέιρα δίνει υπεραριθμία ουσιαστικά, αφού εκεί βγαίνουν 2 με 3 παίκτες, 2 του Αδρομήτου, 3 του ΠΑΟΚ. Ο Ολιβέιρα καμία απολύτως δυσκολία να πετύχει το κόλλερα, 0 ο ΠΑΟΚ στο 39, ο Πίσεσβαλ παίρνει φόρα. Για να δούμε τι θα ζήσουμε άλλο φέτος. Βάλτε να τελειώνουμε.
Γκολ για τον ΠΑΟΚ. Με τον Διέκο Μπίσεσμα 2-0. Ο ΠΑΟΚ παίρνει ένα ξεκάθαρο προβάδισμα πλέον. Πολύ καλύτερο το χτύπημα του Μπίσεσμα στο εσωτερικό της δεξιάς γωνίας, το δωράκι που έπεσε στα αριστερά. ΠΑΟΚ Ατρόμητος 2-0. Καλασσαλίδης. Πίσω στο δωράκι. Λάθος εκεί. Η μπάλα στον Μπίσεσμα που είναι μόνος του. Για τον Σμιτσέσκι. Πλασάρα Σμιτσέσκι 3-0 ο ΠΑΟΚ. Στο 82. Απίστευτο λάθος στο δωράκι. Ο Μπίσεσμα είναι το Σμιτσέσκι. Πρώτη επαφή της μπάλας με τον Σμιτσέσκι. 3-0 ο ΠΑΟΚ. Στο 82. Πανηγυρίζει η αγάπη Γαβριλίδου. Πες μας γιατί. Τον έπαιξες τώρα. Ναι. Και τη σούφρα. Δεν ακούστηκε καλά για γυναίκα αυτό. Ναι. Αλλά... Μπράβο αγάπη, πόσο πήρες. Δεν λέει. Με πρίκα η αγάπη Γαβριλίδου. Λοιπόν, 3-0 ο ΠΑΟΚ. Βλέπεις, βάλαμε γκολ και σχολούμε μαζί σου. Ξαφνικά έχεις το 3-0 που δεν είναι και το πιο κρίσιμο γκολ της ιστορίας. Βλέπω την αγάπη να πανηγυρίζει περισσότερο από τα άλλα δύο. Στέργιος μου, κοίταξε για τη βία. Πανηγυρίζει περισσότερο για τον Σβιντέρσκι. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Είναι πιο χαλαρός ο Πολωνός, η αγάπη. Λένε, μπράβο. Έσψει γροθιά, την γυμνασμένη γροθιά πλέον. 9 η αγάπη, η οποία βέβαια μας σόκαλε όταν μας είπε ότι το Σάββατο δεν έχει πάει γυμναστήριο. Όχι, έχω να πάω από το Σάββατο γυμναστήριο. Ναι, αυτό είπα και δεν εντάξει. Περιμένουμε να δούμε πώς θα καταλήξεις μετά το γυμναστήριο. Ελπίζω όχι με εκείνο το βίντεο που έστειλα. Δεν θα ήταν καλό για τη σχέση μας να γίνεις έτσι. Έλεος. Ναι. Ναι. 9 απόδοση να ξέρετε τον έδινε. Δηλαδή αυτήν τώρα πας να κάνεις κάτι με αυτήν, όχι με την αγάπη, με αυτήν που έστειλα στο βίντεο, την Πρατσαλού. Και κάνεις ένα λάθος και της δίνεις μια από συνήθεια. Όχι, δεν το ξανακάνεις μετά. Άμα φας κανένα χαστούκι, πού θα πας? Στο δεύτερο δωμάτιο. Τίποτα. Χαστούκι με αυτήν, ανακοπή κατευθείαν. Ανακοπή για να μην φας δεύτερο. Α, η τελειμία. Εντάξει, ωραία. Φίλε, τι ήταν εκείνη. Ό,τι fitness βίντεο βλέπεις. Την είδα και σε σκέφτηκα κατευθείαν. Θετικό. Μα θέλω να δω πώς θα γίνεις. Θετικό. Θέλω να δω η εξέλιξή σου. Υπάρχει ένα πρόγραμμα και μια προσοχή, ρε Σταύρο. Δεν γινόμαστε έτσι. Δεν σηκώνω 45 κιλά. 45 κιλά. Αυτή σηκώνει με το δάχτυλο του ποδιού. Εγώ δεν το σηκώνω. Ναι. Ούτε 15. Ναι. Πάμε λίγο στην ουσία. Άντε. Ο Στέργιος, για να κάνουμε μια παρένθεση, βρήκε τα 34 είδη αδειών για το δημόσιο που πιάσαμε πριν για το μεγάλο Πασόκ. Λοιπόν, λέγε. Στα γρήγορα, για να πάμε στα σοβαρά. Κανονική 20 με 25 μέρες. Ειδική γάμου 5 μέρες. Άδεια θανάτου 3 μέρες. Εκλογική άδεια. Άδεια θανάτου τι εννοείς, δηλαδή πεθαίνεις και έχεις δικαίωμα να πας 3 μέρες κάπου. Κάποιος δικός σου άνθρωπος. Εκλογική άδεια 1 με 3 μέρες, λογικό. Βαριά ασθένεια 22 μέρες. Αναπηρίας 6 μέρες. Αιμοδοτική 2 μέρες. Μηχανογραφική 6 μέρες. Δεν ξέρω αυτό τι είναι. Θα το βρούμε στη διάρκεια. Άνευ αποδοχών 1 μήνας. Άνευ αποδοχών μακρά έως 5 έτη. Καλό. Καλό αυτό. Άνευ αποδοχών όμως. Άνευ αποδοχών. Άνευ αποδοχών λόγω μετάθεσης του συζύγου στο εξωτερικό 6 χρόνια. Άνευ αποδοχών εξωτερικού 5-5, πώς είναι τα συμβόλαια. Κυοφορίας 5 με 7 μήνες. Ειδική κυοφορίας 4 μήνες. Άδεια ενθουσίας 3 μήνες. Ανατροφής παιδιού 9 μήνες. Ανατροφή παιδιού από μονογονική οικογένεια ή αμαία 7 μήνες. Μακράν αρρωτική 1 έως 12 μήνες. Μακράν αρρωτική χρονίων παθήσεων 2 με 24 μήνες. Αυτές είναι normal μέχρι τώρα, Στέργιο. Ειδική κάθε... άδεια μικρής διάρκειας. Άλλη άδεια για συμμετοχή σε συνέδρια. Καλό. Για εξετάσεις έως 20 μέρες. Ναι. Συμμετοχή σε δίκη 3 μέρες. Άσκηση καθηκόντων σε αιρετά όργανα. Συμμετοχή σε δίκη εγώ πρέπει να έχω 70 μέρες άδεια πρέπει να έχω μέχρι τώρα. Συνδικαλιστικές άδειες. Άδεια διδασκαλίας. Άδεια λούτροθεραπείας. Πες το διάλο, πες το, Στέργιο, το σύνορα. Αναρωτική βραχυχρόνια 2-2 μέρες. Αναρωτική από γιατρό 3-3. Αναρωτική από τη διευθυντή κλινικής 5-5. Υπηρεσιακής εκπαίδευσης μέχρι 2 έτη. Για μεταπτυχιακό 3 έτη. Για διδακτορικό μέχρι 4 έτη. Λοιπές άδειες. Έχει κι άλλες. Α, ναι. Αυτό. Ωραία αυτά. Εντάξει, κοίτα, 98% είναι κανονικές. Εκείνη η λουτροθεραπεία λίγο μας προβληματίζει. Τι είναι βασικά, γιατί. Άμα κάνεις λουτροθεραπεία. Δηλαδή, εγώ τώρα πάω στο σπα πριβέ εδώ, στο φίλο μου τον Κώστα. Δεν θεωρείται λουτροθεραπεία. Ναι, θεωρείται. Θα μου γίνει και ένα μασαζάκι και ένα μασαζάκι. Τι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, το κλείσαμε γι' αυτό. Δεν μπήκαμε στο δημόσιο. Τα καλά χρόνια. Τώρα δεν είναι καλά. Να το πούμε γι' αυτό. Δεν είναι. Δεν είναι, όχι. Δεν έχει τις αβάντες που είχε παλιά. Τι να κάνεις. Συμβαίνουν αυτά. Mm-hmm. Λοιπόν, στο ποδόσφαιρο, να επιστρέψουμε λίγο. Η ομάδα ξεκινάει ουσιαστικά προετοιμασία για το ματς του Σαββάτου με τον Πανετολικό στο Αγρίνιο.
πέρα από το θέμα το μεγάλο του Μαουρίσιο, δεν προέκυψε κάτι άλλο από το προχθεσινό παιχνίδι. Τουλάχιστον αυτό ξέρουμε μέχρι τώρα. Θετικό. Επιστρέφει ο Ζαμπά, που το λέγαμε και πριν. Και νομίζω θα δούμε λίγο και σιγά σιγά και τις άλλες επιλογές και στη μεσαία γραμμή και μέσω επιθετικά θα αυξηθούν επιτέλους οι επιλογές του Λουτσέσκου. Κάποιο θέμα άλλο δεν υπάρχει. Η προπόνηση είναι σήμερα και ουσιαστικά χθες υπήρχε ρεπό και ουσιαστικά από σήμερα ξεκινάει η προετοιμασία σιγά σιγά για το μάτσο Σαββάτου. Το παιχνίδι είναι Σάββατο στις 7. Μετά υπάρχει διακοπή. Δύο εβδομάδες γεμάτες. Λόγω εθνικής και 31 Μαρτίου ημέρα Κυριακή στις 7 στα Πηγάδια Ξάνθη ΠΑΟΚ. Γενικά το παιχνίδι της Κυριακής ήταν το μόνο στην Τούμπα για τον Μάρτιο με τον ΠΑΟΚ. Το επόμενο είναι αρχές Απρίλη, νομίζω, με τη Λαμία. Εκείνο πρέπει να είναι. Με τη Λαμία, ναι. 7 Απριλίου θα έχει προηγηθεί ο πρώτος ημιτελικός. Ναι, έχουμε ακόμα καιρό. Γενικότερα ήταν ωραία η Τούμπα. Και κατάμεστη. Η εικόνα στη αφήξη των ομάδων ήταν εντυπωσιακή. Δηλαδή και οι παίκτες ακόμα πολλοί κοιτούσαν δεξιά-αριστερά και το έλεγαν και μεταξύ τους και μετά. Ούτε στον Ολυμπιακό και τον Άρη δεν ήταν έτσι γενικά. Στα τελευταία παιχνίδια δηλαδή τα μεγάλα. Και του ήταν κατάμεστη, συγγνώμη το βασικό. Ναι, αλλά και το πριν ήταν εντυπωσιακός ο κόσμος που ήταν εκεί. Δηλαδή το Πούλμαν έφτασε μέσω αποθέωσης, κόσμος δεξιά, κόσμος από τα αριστερά. Πάρα πολλοί κόσμος. Μένα μου έμεινε στο Φεύγα ένας που έκραζε τον Κυφρακίδη με το μωρό αγκαλιά. Ναι. Μην το κάνετε αυτό, παιδιά, με το μωρό αγκαλιά. Θα το εκπαιδεύσουμε πιο ορθολογικά. Θα τα ρίξει τα μπινελίκια του, όχι από τώρα. Εντάξει. Κοιτάμε εμένα για παράδειγμα που έφυγε από 2 μηνών. Δηλαδή πρέπει πρώτα να φύγει μπινελίκη και μετά μαμά. Ναι. Καταλαβες. Δεν είναι σωστό. Να βγάλουμε κάποιο κοινωνικό προφίλ. Έχεις να πεις κάτι άλλο για τον Μαουρίσιο? Εντάξει, γιατί διάβαζα και το blog του Sport DNA. Είναι κάτι το οποίο πάω... Κοιτάξτε τώρα, εδώ χρειάζονται τα ανακλαστικά. Δηλαδή, όταν δεν έχω τον Μαουρίσιο στην αρχή της επόμενης σεζόν, που θα χτυπήσω ο μήλος Champions League εφόσον όλα πάνε καλά. Όχι, θα χτυπήσω ο μήλος Champions League ό,τι και να γίνει, αφού μαθηματικά είμαστε σίγουρα δεύτεροι εξαγωνιστικές πριν το τέλος του πρωταθλήματος. Αλλά όταν θα πάμε και στους ομίλους των πρωταθλητών, εδώ λοιπόν θα πρέπει ο ΠΑΟΚ να είναι έτοιμος να καλύψει το κενό του Μαουρίτσιο και του Βέρμπλουμ και του Σάχοφ και του Κάνιας. Και μπορεί και του Λιβέρα, Και μπορεί και του Λιβέρα. Εδώ λοιπόν χρειάζεται αντανακλαστικά. Αυτή είναι η αλήθεια. Αντανακλαστικά, αλλά με ποια ιδιαιτερότητα? Πρώτα απ' όλα να δεις αν ο Βέρμπλουμ μπορεί να συνεχίσει να παίζει. Ο τραυματισμός στα αχίλλειο τένοντα στα 32 σου, ενώ δεν έχεις κάνει προετοιμασία και είσαι βαρύ κορμί, δεν είναι εύκολο να σε φέρει ξανά σε μια κατάσταση top. Δεύτερον, ο Μαουρίτσιο θα επιστρέψει τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτέμβρη. Ναι. Άρα λοιπόν είναι εκτός από τα προκριματικά του Champions League. Ο Ολιβέρα ανήκει στην Πόρτο, δεν ξέρουμε τι θα γίνει, και του Κάνιας και Σάχοφ τελειώνουν τα συμβόλαιά τους. Εδώ λοιπόν ο ΠΑΟΚ καλείται να αποφασίσει γρήγορα τι θα κάνει με τον Ολιβέρα. Ωραία. Και λέμε Ολιβέρα, Μαουρίτσιο με συμβόλαιο, Βέρμπλουμ με συμβόλαιο. Με πιθανότητα ο τρίτος να μην μπορεί να βοηθήσει. Με δύο δεν πας πουθενά. Και ο ένας ερωτηματικό. Ναι. Θα είναι και ο Μίσιτς στο ρόστερ, γιατί έχει 1,5 χρόνο συμβόλαιο δανεισμού. Οκ. Ας κανονικός ποδοσφαιριστής δεν είναι top. Δεν είναι και τσαπάς. Είναι κάπου ενδιάμεσα. Και κοιτάμε τώρα, και ο ΠΑΟΚ τι πρέπει να κάνει, να αγοράσει τουλάχιστον έναν top παίκτη. Τουλάχιστον. Εφόσον μείνει ο Ολιβέρα, γιατί αν φύγει και ο Ολιβέρα. Χρειάζεται δύο. Χρειάζεται δύο. Και να πάμε μετά την επιστροφή του Μαουρίτσιο σε ένα rotation σωστό μέσα στη σεζόν. Δηλαδή rotation μεταξύ Ολιβέρα, Μαουρίτσιο, Μίσιτς, Βέρμπλουμ, συν ένα σύμπαλο Γιάννη, 6. Είναι 6 για δύο θέσεις. Ωραία. Στο μυαλό σου υπάρχει καθόλου επιστροφή Χαρίς ή Μουλέν? Όχι. Αυτό που υπάρχει στο μυαλό μου είναι η τοποθέτηση του Καντουρί εκεί, αλλά δεν είμαι ο μόνος που το βλέπει. Να δούμε τι θα γίνει και με τον Καντουρί. Ο Καντουρί έχει συμβόλαιο. Μπορεί να θέλει να φύγει και... Και δεν ήθελε να φύγει, ο ΠΑΟΚ τον πέρδεψε το Γενάρη, για να είμαστε δίκαιοι. Για μένα υπάρχει και ο Καντουρί. Ναι. Στο 8. Τώρα γιατί δεν τον βλέπουμε τον Καντουρί στο 8 είναι θέμα Λουτσέσκου, δεν αφισβητώ τον τρόπο που σκέφτεται.
Αλλά τα στοιχεία του μου λένε ότι είναι 8. Τι να κάνω τώρα, αυτό πιστεύω. Θα μου πει τώρα Αριστάφρο, θα μου πει Ζωηρή και την Κυριακή. Θα σκεφτόσουν τον Κατουρί όλη την ώρα. Ούτε η γυναίκα του το σκεφτόταν τόση ώρα. Ναι. Τον Κατουρί όσο εγώ την ώρα το αγώνα. Είναι μια υπόθεση λοιπόν αυτή των κεντρικών μέσων πάρα πολύ ευαίσθητη και θα κρίνει σε μεγάλο βαθμό την ισορροπία της ομάδας του χρόνου και θέλει και μια άμεση διαχείριση που όπως ανέφερα πριν έχει να κάνει με την ενεργοποίηση του Κάνιας. Με Κάνιας, Ολιβέιρα, Σάχοφ και Μίσιτς βγαίνει η χρονιά χωρίς κανένα πρόβλημα. Έχοντας τέλος πάντων την έλλειψη του Μαουρίτσιο που όπως και να το κάνουμε είναι αυτός που ελέγχει καλύτερα το ρυθμό από οποιονδήποτε άλλο χαφ του ΠΑΟΚ, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να ζήσουμε και χωρίς αυτόν. Είναι αυτό που είπε Σταύρο, θα χρειαστούν και σωστές αποφάσεις αλλά και γρήγορες. Δεν μπορείς να το αφήσεις να σέρνεται για πολύ ούτε να κινηθείς αρχές Ιουλίου. Ναι. Επίσης, είναι τέλη του μήνα. Επίσης το καλό μέσα στο Σταυρό βέβαια είναι ότι ο Ολιβέιρα είναι ένα παιδί το οποίο έχει αυτό το κομμάτι το στυλ παιχνιδιού του Μαουρίτσιο. Δηλαδή είναι ένας παίκτης ρυθμού. Ναι. Ξέρει πότε θα σταματήσει, ξέρει πότε θα ανέβει, ξέρει πότε θα πατήσει περιοχή. Ξέρει. Το θέμα με τον Ολιβέιρα και αυτό που διαπιστώνουμε παιχνίδι με παιχνίδι είναι ότι η αθλητική του υποδομή, γιατί ήταν ένα παιδί το οποίο δεν έπαιζε συνεχώς, είναι ένας παίκτης που δεν έχει ακόμα ρυθμό 90 λεπτό. Ναι. Δηλαδή στο πρώτο ημίχρονο ο Ολιβέιρα είναι ο Μακελελέ με κοτσίδα. Και στο δεύτερο δεν μπορούμε να το βρούμε μέσα στο γήπεδο. Εντάξει. Αυτό είναι ένα θεματάκι που πρέπει να διαχειριστεί επίσης ο Λουτσέσκου. Ο οποίος προφανώς γι' αυτό δεν τον έβαζε Τετάρτη Κυριακή. Εντάξει. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν είναι εύκολη η κατάσταση για τον ΠΑΟΚ που έχει μάθει με τις σταθερές του να λειτουργεί. Αλλά έχει ηγέτες να ξεπεράσει το σοκ. Του φεύγει ένας από το κάδρο. Αυτή είναι η αλήθεια. Παράλληλα, ο Μπίσης φαίνεται πολύ φορτωμένος. Πρέπει να βρεθεί τρόπος να ξεκουραστεί. Δεν παίζει στα πηγάδια. Ναι, δεν παίζει στα πηγάδια σίγουρα. Αυτό γιατί θα τον χάναμε σε κάποια πηγάδια. Αλλά θα πρέπει να αντέξει άλλο ένα παιχνίδι το Σάββατο. Ναι. Μετά επανέρχεται ο Πέλκας με τον Κατουρί. Δεν ξέρω αν το ιατρικό δελτίο λέει κάτι για νωρίτερα για τους δύο. Ο Πέλκας το παλεύει να είναι έτοιμος τέλος του μήνα. Τέλος του μήνα. Ναι. Ναι. Τέλος του μήνα. Νωρίτερα όχι. Νομίζω ότι ο Πέλκας θα είναι μετά τη διακοπή έτοιμος. Ναι, τόσο είναι. Εκεί. Εντάξει, για τον Κατουρί δεν ξέρω, δεν νομίζω. Επειδή αναφερθήκαμε και το Verbum, ξεχνάμε το Verbum για φέτος. Το παλεύει το παιδί, ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και εκεί τερματισμός το πουθενά τώρα, εντάξει, μιλάμε για το πουθενά πραγματικά. Στη Λιβαδιά. Ναι, ούτε καταλάβαμε τι έγινε. Θα πρέπει να ζήσουμε με αυτό και θα πρέπει ως οργανισμός να αντιδράσουμε όπως πρέπει, έτσι και αλλιώς ο ΠΑΟΚ νομίζω θα πήγαινε για 2-3 ποιοτικές επιλογές για να χτυπήσει την πόρτα των ομίλων του Champions League, έτσι και αλλιώς. Η μία θέση σίγουρα που θα κινούνταν είναι αυτή του αριστερού εξτρέμ, λέω εγώ. Σίγουρα πλέον χρειάζεται και κεντρικό χαφ και θα δούμε τι άλλο χρειάζεται στη διάρκεια. Είναι και τι θα πουλήσει. Ναι. Τι πάει την πόρτα κάποιος και λέει ότι ζαμπά 20 εκατομμύρια λίτρα, τα δίνω. Ναι. Ο ΠΑΟΚ θα είναι ηλίθιος να πουλήσει το ζαμπά κάτω από τη λίτρα του πριν παίξει ο Μίλος Champions League. Ναι, αυτό λέει η λογική. Πολύ πιο κάτω δεν θα το πουλήσει. Ένας φίλος με ρωτάει για Κουρμπέλη, δεν είναι top παίκτης ο Κουρμπέλης, φίλε. Και ο Κουρμπέλης είναι το Αποστολόπουλο. Ποιος το έγραψε αυτό χθες? Και για ακόμα έναν γράφτηκε του Παναθηναϊκού. Ποιο είναι, δε. Περίμενα να σου πω. Τον Ισουά. Όχι. Το Μπουζούκι μόνο. Έστειλα, το Μπουζούκι, ναι. Ο Μπουζούκι, παιδιά, είναι ένας παίκτης. Ωραία. Ένα top ταλέντο που μου λέει κάποιος, υπάρχει θέμα ΠΑΟΚ με Μπουζούκι. Ναι. Ρε, παιδιά, είναι δυνατόν ο ΠΑΟΚ με 10 άτομα στο τμήμα σκάουτινγκ να μην παρακολουθεί τον Μπουζούκι που είναι το top ταλέντο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή? Και μην κοιτάτε το Μπουζούκι που έσκασε τώρα και δεν έχει και μισό παίκτη να αλλάξει μια μπαλιά. Φανταστείτε το Μπουζούκι, εντάξει, σε μια ομάδα που έχει να αλλάξει και 10 πάσες. Ναι. Εννοείται ότι ο Μπουζούκι είναι top παίκτη και ο ΠΑΟΚ τον παρακολουθεί όπως παρακολουθεί τους πάντες. Εννοείται ότι δεν υπάρχει ομάδα που δεν παρακολουθεί παίκτες. Είναι αυτό που λέγαμε για τους Ζαμπά την εβδομάδα που έγραφαν, ας πούμε, ότι ήταν 10 ομάδες και τον είδαν στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Και λέγαμε ότι αυτό συμβαίνει σε κάθε παιχνίδι.
δεν είναι είδηση αυτή. Ναι, μπράβο. Όλες οι ομάδες στέλνουν ναι, άτομα. Το ερωτηματικό στην υπόθεση Μπουζούκη και στον κάθε Μπουζούκη, στον φλάουτο, στο τούμπα, στο κοντραμπάσο, εντάξει, είναι ένα. Υπάρχουν οι προδιαγραφές για να κλείσει ο Μπουζούκη στον ΠΑΟΚ? Υπάρχουν οι προϋποθέσεις? Υπάρχει η ρήτρα που είναι προσβάσιμη? Τελειώνει το συμβόλαιό του? Αυτά είναι τα ερωτηματικά. Δεν υπάρχουν άλλα. Για τον Κουρμπέλη, όσο υπάρχει Αποστολόπουλος στο κάδρο, ο ΠΑΟΚ δεν θα ασχοληθεί ποτέ. Όταν συνταξιοδοτηθεί πώς το λένε? Αποστολόπουλος. Ναι. Ή μπορεί να αλλάξει μάνατζερ. Μπορεί να αλλάξει μάνατζερ. Που έτσι κι αλλιώς έχει καταστρέψει τον Κουρμπέλη μέχρι τώρα. Εκεί που ήταν στο πικ του και θα μπορούσε τώρα η καριέρα του να είναι απογειωμένη, ζει σε ένα περιβάλλον όχι και τόσο ποδοσφαιρικό, με πολλά προβλήματα και χωρίς υποστήριξη από τους συμπαίκτες του. Δεν έχει ποιότητα στην ομάδα του. Παρότι το παλεύει ο Παναθηναϊκός, αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ αν ήμουν Κουρμπέλης, είχα διώξει τον Αποστολόπουλο ήδη. Όχι έρχεται Σαμπτόρια, όχι ναι, έρχεται η Ιταλία. Και... Ναι, όχι έρχεται το ένα, όχι έτσι αλλιώς. Καλά. Περίμενε, εσύ να έρθει. Και μένεις εκεί που ήσουν ουσιαστικά. Και αφήνεις τις πραγματικές ευκαιρίες που σου παρουσιάζονται. Γιατί αυτό έγινε. Τόσα χρόνια θέμα ΠΑΟΚ και Μπουζούκι είχαμε. Και τώρα πες τα Γιάννενα, λέει ο φίλος. Ο Γιώργος, εδώ πίσω, για τον Γκλάους που είχε 105 γκολ με τον ΠΑΟΚ, αλλά έξυπνο. Θέλετε να πάμε σιγά σιγά στο διάλειμμα, να επιστρέψουμε με μπάσκετ, να βγάλουμε λίγο Νίκο, να μας πει τι γίνεται, γιατί αύριο έχουμε το μεγάλο παιχνίδι στην Αθήνα. Η ΑΕΚ έχει θέμα με τον Θείοντορ, που είναι αμφίβολος και νομίζω ότι άμα λείπει είναι και σημαντική απουσία κιόλας. Ξανθόπουλος. Και ο Ξανθόπουλος νομίζω έχει θέμα. Αν λείπει ο Ξανθόπουλος και ο Θείοντορ, τότε έχει θέμα, αλλά... Ο Θείοντορ τροματίστηκε το Σάββατο στο... Και ο Μασιούλης χτύπησε σε κάποια φάση, δεν ήταν κάτι σοβαρό. Τι θες, ο Σταύρο, ξεκάνουμε όλη την ομάδα. Δεν ξεκάνουμε, δεν κατάλαβα. Για το Θείοντορ στην αρχή είπαν ότι δεν ήταν πολύ σοβαρό, τελικά φαίνεται ότι είναι λίγο πιο σοβαρό, αλλά θα δούμε αν θα είναι διαθέσιμος για αύριο, γιατί το παλεύει. Οπότε να πάμε στο διάλειμμα και να επιστρέψουμε λίγο με τον Νίκο να μας πει τι περιμένουμε και από εκεί. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα και επιστρέφουμε με την ομάδα μπάσκετ και με οτιδήποτε άλλο έχει η επικαιρότητα του δικεφάλου. Εδώ είμαστε, τελευταίο 25 λεπτό στο σημερινό ΠΑΟΚ 24. Έτσι, Στέργιο. Τα είπαμε για τον ποδοσφαίρο και για τον χρόνο που συμπληρώθηκε από τη δημοκρατία που βίωσαν οι παίκτες της ΑΕΚ, καημένοι. Ναι, ακόμα, όποιος θέλει το διαβάζει αλλιώς αυτό. Ο κάθε πικραμένος συνεχίζει και γράφει, αποκρύπτοντας σημαντικά στοιχεία της ιστορίας. Ούτε ότι προηγήθηκε το μάτς με τον Ολυμπιακό που δεν έγινε ποτέ και έτσι η ΑΕΚ μπήκε στο κόλπο. Γιατί αν δεν υπήρχε αυτό το μάτς, θα είχε τελειώσει ουσιαστικά η ιστορία. Συνεχίζουν τη ΑΕΚ οπαδοί, δημοσιογράφοι, παράγοντες να μην παραδέχεται ούτε ένας ότι το γκολ του Βαρέλα δεν ήταν κανονικό. Αποκρύπτουν το γεγονός ότι ο Κομίνης κατοχύρωσε μαζί με τον Ποντίκη τον κολ και συνέχεια το ακύρωσαν. Ο καθένας, ξαναλέω, ο κάθε πικραμένος γράφει την ιστορία όπως θέλει. Λοιπόν, έχουμε τον Νίκο, αφήνουμε το ποδόσφαιρο και πάμε στο μπάσκετ που αύριο έχει μια μεγάλη μάχη στο ΆΚΑ. Δεν ξέρω, Νίκο, αν μπορεί αυτή η μάχη να γραφτεί στην ιστορία. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Σεργίου και σου ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, αγάπη. Τι γίνεται? Τι να γίνει, όλα καλά. Καλά. Πώς σε βρίσκουμε? Καλά, θα έλεγα. Πώς ή πού με ρώτησες? Πώς. Α, μια χαρά, μια χαρά. Την ομάδα πώς τη βρίσκουμε? Η ομάδα αναχώρησε σήμερα το πρωί για Αθήνα. Θα προπονηθεί και σήμερα το απόγευμα και αύριο το πρωί στο ΆΚΑ και θα ολοκληρώσει ουσιαστικά την προετοιμασία της για το μεγάλο παιχνίδι με την ΑΕΚ που, όπως και να το κάνουμε, κρίνει ένα στόχο, ένας τελικός. Και αυτός μέχρι στιγμής ο ΠΑΟΚ έχει παίξει και κανονικούς τελικούς και παιχνίδια που μοιάζουν με τελικούς. Ένα τέτοιο είναι και το σημερινό, και το αυριανό μάλλον, στο ΆΚΑ με την ΑΕΚ. Εντάξει, η ομάδα, η αλήθεια είναι ότι στο μάτς του Σαββάτου με την Κίμη έδειξε πολύ ψηλό επίπεδο συγκέντρωσης, κάτι που ήταν ζητούμενο για να μπορέσει να φτάσει σε μια εύκολη νίκη. Εγώ συνεχίζω και πιστεύω και το λέω ότι ο ΠΑΟΚ από αυτές τις ομάδες, ακόμα και με αυτό το ρόστερ που έχει τώρα, ακόμα και σε αυτό το σημείο της σεζόν, μπορεί λίγο και το κίνητρο
των ομάδων αυτών είναι μεγαλύτερο, έχει διαφορά ποιότητας. Όταν αυτή η διαφορά ποιότητας συνδυάζεται και με υψηλό επίπεδο συγκέντρωσης, όπως είχε ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο και το τρίτο δεκάλεπτο ουσιαστικά της αναμέτρησης στη Χαλκίδα, φτάνει σε εύκολες νίκες. Ήταν λίγο ζητούμενο γιατί το παιχνίδι αυτό ήταν πολύ περίεργο στη λογική ότι ήταν ανάμεσα στα δύο μάτς με την ΑΕΚ. Ο αντίπαλος είχε πολύ μεγάλο βαθμολογικό κίνητρο γιατί είναι χαμηλά στη βαθμολογία. Αλλά ο ΠΑΟΚ δεν επέτρεψε σε κανένα σημείο την Κίμη να πιστέψει ότι μπορεί να διεκδικήσει κάτι. Και εντάξει, στη τέταρτη περίοδο μειώθηκε η διαφορά. Νομίζω ότι και αυτό δεν ήταν κάτι που έκανε τρομερή εντύπωση. Κάποια στιγμή και ο ΠΑΟΚ κάπως θα χαλάρωνε. Ίσως και κάπου εκεί όταν η διαφορά έφυγε στα 32 πόντους και στον ΠΑΟΚ να άρχισαν να σκέφτονται το επόμενο παιχνίδι και λίγο έτσι να μειώθηκε η διαφορά. Αλλά σε κάθε περίπτωση η ομάδα έβγαλε αντίδραση από το μάτς του περασμένου Σαββάτου, το οποίο την κρατάει σε τροχιά τετράδας και βέβαια την κράτησε σε καλό επίπεδο εν ώψη του αυριανού αγώνα που είναι εντελώς διαφορετικός, πολύ πιο απαιτητικός και με άλλο διακύβευμα. Ναι, αλλά με την ΑΕΚ να έχει προβλήματα τώρα. Καλά, στο έχει βάλει ένα ερωτηματικό στο έχει προβλήματα. Εντάξει, ρε, με το Θείοτορ λέμε την αμφίβολος. Εντάξει, με το Θείοτορ έχει προκύψει θέμα όντως. Γιατί έπαθε ένα... Τώρα το βαγιάς μορφής, εντάξει, το κρατάμε. Ότι χτύπησε πάνω στο μάτι με τον χολαργό, χτύπησε. Και είχε ζήτημα στο αριστερό του πόδι. Εγώ λέω ότι ο Θείοτορ και να είναι διαθέσιμος για την ΑΕΚ, δεν θα είναι στο 100%. Και είναι σε μια θέση που έχει πρόβλημα. Μην ξεχνάτε ότι στο μάτι το πρώτο, την περασμένη εβδομάδα, όταν ο Θείοτορ ήταν εκτός παρκέ, επειδή η ΑΕΚ δεν έχει Ροξανθόπουλο, δεν έχει δηλαδή άλλο playmaker, ήταν η δεύτερη περίοδος που ο ΠΑΟΚ γύρισε με διαφορά 24 πόντων, γιατί πήγαινε μέχρι τις 5, όταν έχει το Λαρετζάκι. Προφανώς και η ΑΕΚ έχει προετοιμαστεί για αυτό το ενδεχόμενο, έτσι. Έχει δουλέψει πάνω σε αυτή την κατάσταση, έτσι. Απλά εγώ πιστεύω ότι ο Θείοτορ θα είναι διαθέσιμος. Τώρα, το αν θα είναι διαθέσιμος στο 100%, προφανώς έχοντας χάσει κάποιες προπονήσεις ή κάνοντας πιο συντηρητικά, δεν θα είναι στο 100%. Okay. Αλλά είναι σε μια θέση τέτοια που όντως, αν ο Θείοτορ δεν είναι καλά ή δεν παίξει, που δεν το βλέπω, μπορεί όντως εκεί να δημιουργηθεί θέμα για τον ΠΑΟ και να μπορέσει δηλαδή αυτό το πράγμα να του δώσει και δυνατόν να διεκδικήσει περισσότερα πράγματα στο αυριανό παιχνίδι. Γιατί βγαίνουν και άλλα πράγματα μετά. Δηλαδή, αν ο Λαρετζάκης που έκανε πολύ καλή δουλειά στην άμυνα στο πρώτο παιχνίδι μαζί με τον Σαντρός και τον Γκρίφιν χρειαστεί να κουμπαλάει και αυτός περισσότερο μπάλα ή ο Γκρίφιν να πρέπει να τέλος πάντων ξεσφάει κούραση και διαχείριση αγώνα στο κατέβασμα της μπάλας, μπορεί να μην έχει την ίδια ενέργεια στην άμυνα. Είναι λεπτομέρειες αυτές που μπορεί να παίξουν ρόλο. Ωστόσο, εγώ πιστεύω ότι ο Θείοντορ θα είναι διαθέσιμος, απλά δεν νομίζω ότι θα είναι στο 100%. Ναι. Και αυτό μπορεί να την επηρεάσει. Οκ, θα το δούμε. Για τον ΠΑΟΚ κάποιο αγωνιστικό θέμα δεν έχει προκύψει. Τα γνωστά το δεν έχει προκύψει. Δεν έχει τον Τζόουνς, ο οποίος βρέθηκε χθες η προπόνηση για πρώτη φορά μετά την επέμβαση στην οποία υποβλήθηκε. Πέρασε μια εβδομάδα και κάτι μόνο στο κρεβάτι ο Αμερικανός. Βρέθηκε χθες εκεί μαζί με την ομάδα. Γενικά είναι ένα παιδί αρκετά αγαπητό μέσα στην ομάδα, παρότι είναι έτσι και πιο χαμηλών τόνων, αλλά έχει πολύ καλές σχέσεις με τους περισσότερους μέσα στην ομάδα. Βρέθηκε εκεί, ήταν δίπλα τους. Δεν γίνεται να ακολουθήσει φυσικά την αποστολή στην Αθήνα, γιατί συνεχίζει, νομίζω ότι για περίπου 20 μέρες ακόμα ο Τζόνς θα πρέπει να είναι ουσιαστικά σε ακινησία και μετά να ξεκινήσει σιγά σιγά την αποκατάστασή του μετά την επέμβαση που υποβλήθηκε. Μάλιστα. Γενικότερα φαντάζομαι στην ομάδα υπάρχει νικοπίστη ότι μπορεί και να διεκδικήσει σε πρώτη φάση την ανατροπή του μείον 9. Τώρα αυτή η διάρκεια προκύψει και όντως σοβαρή πιθανότητα ο ΠΑΟΚ να το ανατρέψει, νομίζω ότι η ομάδα θα το παλέψει. Αλλά φαντάζομαι το πρώτο στοίχημα είναι να έχει ένα καλό ξεκίνημα και να μην δεχτεί διαφορά, γιατί αν επαναληφθεί το ίδιο ξεκίνημα όπως και στο Παλατάκι, σε ένα γεμάτο που όπως όλα δείχνουν ο ΆΚΑ, μετά εντάξει, δηλαδή δεν θα μπορεί ο ΠΑΟΚ να ανατρέψει και τη διαφορά που θα χάνει στον αγώνα χτύπα ξύλο και τη διαφορά των 9 πόντων, το καταλαβαίνει ο καθένας. Τώρα αν πει ο ΠΑΟΚ δυνατά και ευνηδιάσει και μπορέσει η ομάδα να κρατήσει ένα υψηλό επίπεδο συγκέντρωσης και αποτελεσματικότητας, να είναι δηλαδή εύστοχη, τι να πω. Κοίτα, Στέργιο, λέγαμε και την προηγούμενη εβδομάδα πριν μιλήσουμε, πριν από εκείνο το πρώτο μάτς, ότι γενικά ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να το πάρει, είναι τέτοια η σειρά των αγώνων σε αυτή τη φάση του Champions League, που ό,τι και να γίνει στο πρώτο μάτς,
τις περισσότερες φορές έχεις πιθανότητες να εκδικήσεις κάτι στο δεύτερο. Μπορεί να είναι περισσότερες οι πιθανότητες, μπορεί να είναι λιγότερες. Όταν έχεις χάσει με 9 πόντους στην έδρα, προφανώς είναι λιγότερες. Πάλι όμως διεκδικείς πράγματα. Και λέγαμε ότι το πρώτο μάτς θα πρέπει να παρθεί στο μυαλό όλων ότι είναι το πρώτο ημίχρονο. Δηλαδή, στο πρώτο ημίχρονο πάω, χάνει 9 πόντους. Πολλά μάτς γίνανε από 9 πόντους. Έτσι. Το ότι το ΆΚΑ μπορεί να είναι γεμάτο, όντως μπορεί να παίξει ρόλο. Εγώ δεν σου λέω ότι θα έχει, ξέρω εγώ, 18.000 κόσμο μέσα, αλλά αν έχει 10-12, προφανώς και είναι μια πολύ δυνατή έδρα, την οποία θα πρέπει να την αντιπαρέλθει και ο ΠΑΟΚ. Δεν ξέρουμε πώς θα λειτουργήσουν και οι διαιτές. Πάνω κάτω ξέρουμε, πάνω κάτω ξέρουμε, αλλά τέλος πάντων. Το τραβήξουν στα άκρα. Ναι, παίζοντας έδρα ή παίζοντας ΑΕΚ. Ναι, ας πούμε, εγώ επειδή πολλές φορές μένω λίγο και όταν μιλάμε για ένα μάτς, μένω λίγο στην προσωπικότητα. Δηλαδή, ας πούμε, θυμάμαι στο τελικό του κυπέλου ότι ο Χάτσερ με τον Γκος από ένα σημείο και μετά βάζανε κάποια τρίποντα τα οποία μπαίνανε, ήταν πάρα πολύ δύσκολα σου. Δηλαδή, εγώ δεν πιστεύω ότι ο Γκος έχει ξεχάσει ότι έγινε την προηγούμενη εβδομάδα και δεν το έχει μέσα το ότι εγώ σε εκείνο το μάτς δεν μπόρεσα να ακολουθήσω. Οι συμπαίχτες μου κράτησαν την ομάδα σε ένα τέτοιο επίπεδο να μπορούμε να διεκδικήσουμε κάτι, επειδή ζει για αυτά τα μάτια, για τα μεγάλα μάτια ο Αμερικανός, να μην το φέρει πίσω ή να μην το κρατάει μαζί του για αυτό το αυριανό παιχνίδι. Κάτι ανάλογο σε λιγότερο βαθμό είναι και ο Χάτσερ, αλλά ο Γκος επειδή έχει αυτή την νοοτροπία, εγώ δεν πιστεύω δηλαδή ότι ο Γκος δεν το φέρει βαρέως μέσα του την προηγούμενη εβδομάδα σε ένα τόσο μεγάλο μάτς, σε ένα γεμάτο γήπεδο δεν κατάφερε να είναι ο καλός του εαυτός. Και το λέω και το τονίζω και το πιστεύω ότι είναι έτσι το ρόστερ του ΠΑΟΚ πλέον, που αυτοί οι δύο παίχτες στην καλή, όταν ο ΠΑΟΚ τους έχει σε καλή μέρα, και όταν λέω σε καλή μέρα δεν λέω να βάζουν τα πάντα, εννοώ να είναι σε ένα καλό μέσο όρο πόντων παύλα δημιουργίας. Ο ΠΑΟΚ μπορεί να κερδίσει οποιονδήποτε αν το κάνει αυτό. Αν η ΑΕΚ έχει θέμα με το Θείοντορ, αν καταφέρεις να μαζέψεις αυτά τα οποία λέγανε την προηγούμενη εβδομάδα, δηλαδή επιθετικό rebound της ΑΕΚ να το μειώσεις και να μην της επιτρέψεις να τρέξει, δηλαδή όταν μπαίνουν τα χέρια των παιχτών της ΑΕΚ στις γραμμές της πάσας, να είσαι προσεκτικός και να μην τους επιτρέψεις να τρέξουν, αυτό που έκανε η ΑΕΚ στην πρώτη περίοδο και προηγήθηκε με 4-28 στο πρώτο παιχνίδι και έπρεπε να κυνηγάς μετά σε όλο το μάτς, είναι δύο πράγματα τα οποία μπορείς να τα περιορίσεις. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να τα περιορίσει ο ΠΑΟΚ. Και νομίζω το ξέρουν και στον ίδιο τον ΠΑΟΚ μέσα αυτό. Έτσι, δηλαδή, το να ξαναδούμε τον Χάντερ να έχει 20 πόντους και 12 rebound και τα 6 που θα είναι επιθετικά, δεν μπορώ να το αποκλείσω, αλλά πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα είναι πολύ πιο έτοιμος να το αντιμετωπίσει. Δεν είναι ότι δεν το ξέρει, προφανώς και το ξέρει. Έτσι. Σε αυτή τη λογική μπορεί να θυσιάσει κάτι άλλο. Μπορεί να θυσιάσει δύο τρίποντα του, ξέρω εγώ, του Γκρίφιν, για ένα παράδειγμα, το οποίο μπορεί να είναι έξω όμως, έτσι, γιατί είναι και καλύτερο σουτέρ. Δηλαδή εκεί μετά πάμε σε διάφορες λεπτομέρειες, οι οποίες μπορεί να παίξουν ρόλο. Όταν μιλάμε για ένα μάτς, ότι πρέπει να πάρει μια διαφορά 9 πόντων, δεν είναι μια διαφορά τεράστια, αλλά είναι μια διαφορά η οποία, επειδή υπάρχει μια ποιοτική απόσταση τέλος πάντων των δύο ομάδων και η έδρα, προφανώς και παίζει ρόλο. Εγώ πιστεύω ότι αν στο τέλος το δεκάλεπτο ο ΠΑΟΚ διεκδικεί την νίκη, και όταν λέω διεκδικεί την νίκη, δεν εννοώ να είναι 10 πόντους μπροστά. Εννοώ το σκορ να είναι 65-66. Ωραία. Πιστεύω ότι η ΑΕΚ θα έχει πολύ μεγάλο άγχος. Έτσι. Αυτό. Αν ο ΠΑΟΚ σε αυτό το κομμάτι είναι έτοιμος να το εκμεταλλευτεί, ναι, πιστεύω ότι μέχρι τώρα μπορεί να διεκδικεί την νίκη. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ναι. Να είναι ο ΠΑΟΚ μέσα στο παιχνίδι αυτό, σε όλη τη διάρκεια του. Το να είναι μέσα στο παιχνίδι μπορεί να είναι να χάνει και 3 πόντους. Έτσι. Εγώ δεν σου λέω να είναι από την αρχή πάνω, ναι, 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 8, 9, 7, 12 και όλα αυτά. Μπορεί να χάνει και 3 και 4 και 5 πόντους. Έτσι. Αλλά να είναι μέσα, να διεκδικεί και να μπει στη τέταρτη περίοδο διεκδικώντας τη νίκη σε πρώτη φάση και μετά βλέπεις και το συνένια. Έτσι. Εκεί πιστεύω ότι μπορεί να έχει το πλεονέκτημα, αν είναι και σε καλή μέρα, για να διεκδικήσει κάτι. Μάλιστα. Ωραία. Μαζί με την αποστολή και ο Μπάνε Πρέλεβιτς, έτσι το λέμε γιατί είναι κάτι που δεν συνηθίζεται, ναι, είναι η αλήθεια, και με άλλους ανθρώπους της δίκης, απλά ο Μπάνε δεν το συνηθίζει να ακολουθεί την ομάδα και την αποστολή. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό αυτό το παιχνίδι. Θα είναι εκεί μαζί με την αποστολή και ο πρόεδρος ΣΚΑΕ. Ωραία. Περισσότερα, Νίκο, αύριο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, αυτά και για την ομάδα μπάσκετ. Σημαντικό παιχνίδι. Θα καθίσουμε όλοι να το παρακολουθήσουμε. Σημαντικό παιχνίδι και νομίζω αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι ο ΠΑΟΚ τουλάχιστον σε επίπεδο επιλογών πάει καλά. Δηλαδή πέρα από τον Τζόνς όλοι οι υπόλοιποι είναι εντάξει. Και όπως και να έχει, δεν μπορεί να μην δεν επηρεάσει την ΑΕΚ η κατάσταση του Θείοντορ αν είναι καλά και γενικότερα ότι έχει χάσει και τις προπονήσεις και όλο αυτό. Είναι σημαντικός παίκτης για την ΑΕΚ. Εντάξει. Απλώς αυτό το 9 είναι μεγάλη διαφορά κατά εμέ. Ναι, δεν μπορεί να υπάρχει αισιοδοξία.
υπάρχει σε πρώτη φάση πίστη ότι η ομάδα μπορεί να το παλέψει. Και αν το παλέψει και είναι μέσα στο παιχνίδι, οκ, okay, θα δούμε αν θα μπορέσει να διεκδικήσει αυτή την μεγάλη ανατροπή. Αλλά ξαναλέω, αυτή η νίκη των 9 πόντων που θα μπορούσε να είναι χειρότερα, να είναι στους 12, αν δεν έβαζε ο Κόνιαρης στο τελευταίο τρίποντο, σε νεκρό χρόνο, είναι μεγάλη διαφορά όπως και να το κάνουμε. Δεν μπόρεσε ο ΠΑΟΚ να πάρει μια νίκη απλή. Εντάξει, υπήρχε η ισοδοξία ότι θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να πάρει και διαφορά, γιατί έτσι ήταν τα παιχνίδια ΠΑΟΚ τα τελευταία 2 χρόνια. Ναι. Αλλά τελικά ήταν το σημαντικότερο να πάρει απλά τη νίκη, δεν μπορούσε να το κάνει αυτό. Και καλείται τώρα να πετύχει ένα μικρό θαύμα, γιατί νομίζω έτσι θα πρόκειται. Αν ο ΠΑΟΚ καταφέρει στο ΆΚΑ 9 πόντων να πετάξει έξω την ΑΕΚ, να συνεχίσει στους 8 του Champions League, θα είναι μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Εν τω μεταξύ, λέγαμε πριν για το Βέρμπλουμ. Μπες λίγο στο ΠΑΟΚ, το είδε στη φωτογραφία. Μπείτε και εσύ να δείτε. Πω, βρε άνθρωπέ μου. Την έχω πατήσει κι εγώ. Τόσο πολύ. Όχι από διάβασμα βιβλίου, ναι. Στο λαιμό. Από τι? Από τάβλη. Ωραία, Στέργιο. Ναι. Πώς έγινε έτσι, ρε. Εύκολα γίνεις αγαπή έτσι. Δεν το έχω πάθει ποτέ, δεν ξέρω. Ο μισός ήμουν έξω από την ομπρέλα. Μπράβο, απορροφήθηκα στο τάβλη και κάποια στιγμή σου λέει κάποιος διπλανό σου, έχεις κοκκινήσει. Γιατί στην αρχή δεν το καταλαβαίνεις. Του Βέρμπλουμ δεν είναι απλό κοκκινήσμα. Το έχω περάσει. Από ό,τι είδα τη φωτογραφία. Διάβαζε ένα βιβλίο και ξεχάστηκε. Ναι. Δεν ξέρω αν η κυρία Βέρμπλουμ στη Σουηδία βάζουν γιαούρτι. Δεν ξέρω. Μπείτε λίγο στο 24 να βγάλετε. Αν βάζουν γιαούρτι και στη Σουηδία. Για σπί κάποιον την γυναίκα ή τον πόντους. Ναι, δώστε λίγο κάποια tips στην γυναίκα, στην κυρία Βέρμπλουμ, γιατί από ό,τι βλέπω έχετε σταματήσει λίγο. Ναι, την έχουν αφήσει ησυχία της. Στην αρχή, σε κάθε ποστάρισμα έχει από κάτω 25-30 σχόλια, τώρα δεν ξέρω γιατί. Δώστε λίγο μια λύση, γιατί ο άνθρωπος έχει θέμα, ο Βέρμπλουμ. Ήταν, εντάξει, η ΚΑΠΑ 19 νομίζω πραγματικά ήταν και πάλι εντυπωσιακή. Είδα πολύ ωραία αφιέρωση του Τζοβάρα, αν δεν κάνω λάθος, στη μητέρα του. Ναι. Πολύ ωραία στιγμή, μετά το γκολ που έβαλε. Έκανε το 3-0 ο Τζοβάρας. Ναι, ναι, πολύ ωραία τελικό στιγμή. Τελικό αποτέλεσμα 3-1, ΠΑΟΚ ουσιαστικά εδώ και πολύ καιρό έχει κλειδώσει το πρωτάθλημα. Καλά, ναι. Μαθηματικά χρειάζεται. Δεν έχει αντίπαλο. Ναι. Κάποιους βαθμούς ακόμα. Η ΚΑΠΑ 17 κέρδισε τη Λαμία 3-0. Και η ΚΑΠΑ 15 κέρδισε τον Άρη με 0-7. Στο πρωτάθλημα της Super League. Όλες οι ομάδες του ΠΑΟΚ είναι στην πρώτη θέση. Στο τέλος της εβδομάδας αυτής έχουμε ένα σημαντικό παιχνίδι για το γυναικείο ποδόσφαιρο. Θα αντιμετωπίσει τον Άρη στη Νέα Μεσημβρία. Την Κυριακή θα γίνει το παιχνίδι στην έδρα του ΠΑΟΚ. Αν το κερδίσουν οι παίκτρες του ΠΑΟΚ παίρνουν το πρωτάθλημα. Ναι. Ουσιαστικά θα πάνε στο συνέχιση από τον Άρη. Θυμίζω μόνο νίκες έχουν οι γυναίκες του ΠΑΟΚ. Έχει ενδιαφέρον το παιχνίδι της Κυριακής. Θα το παρακολουθήσουμε και αυτό. Γενικότερα σε ένα Σαββατοκύριακο που και οι γυναίκες στο handball κέρδισαν. Συνέχισαν με νίκη. Ο ΠΑΟ κέρδισε την Κηφισιά στο βόλεϊ ανδρών με 3-0. Το handball δεν τα κατάφερε. Να κερδίσει τον Ολυμπιακό το Σάββατο στην Νεάπολη. Έτσι, νομίζω αυτή η απουσία ξένων ναι. Έχει δυσκολεύσει πολύ πλέον την κατάσταση. Εντάξει, όσο και να προσπαθούν οι Έλληνες να κοντράρουν τον Ολυμπιακό, νομίζω ότι η διαφορά ποιότητας των δύο ομάδων είναι σημαντική. Ο Ολυμπιακός κέρδισε με 24-19. Θα τερματίσει πρώτος στην κανονική διάρκεια. Τώρα αν στα play-off μπορέσει ο ΠΑΟΚ και οι Έλληνες παίκτες να το κοντράρουν, δεν είναι και τόσο μεγάλη διαφορά. Είπαμε, υπάρχει διαφορά ποιότητας, αλλά δεν είναι τόσο μεγάλη ώστε να καθιστά απαγορευτικό το γεγονός ο ΠΑΟΚ να διεκδικήσει κάτι περισσότερο στα play-off. Την ίδια ώρα υπάρχει ένα ακόμη δημοσίευμα σε εφημερίδα, στην εφημερίδα των συντακτών, που ναι. Φέρνει στη δημοσιότητα απειλές που δέχονται μέσω απειλητικών μηνυμάτων βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Σημειώνεται ότι ο Αποστολέας είναι ταυτοποιημένος Πειραιώτης. Ναι, αφού είναι ταυτοποιημένος, να τον πιάσουν σήμερα. Ναι. Και να τον οδηγήσουν στη δικαιοσύνη. Δημοσιεύεται μάλιστα στην εφημερίδα των συντακτών, ναι, το και το απειλητικό μήνυμα. Ολόκληρο. Εντάξει, το μήνυμα είναι τρεις λαλούν και δύο χορεύουν. Ναι, ναι. Δεν καλά, ξέρω τι περιμένεις, Ρεστέριο.
Εντάξει. Την Παρασκευή, αν θυμάμαι καλά το απόγευμα, είχε βγάλει μια ανακοίνωση ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Απάντησε η κυβέρνηση μέσω ανακοίνωσης. Η κυβέρνηση θα απαντήσει μέσω της δικαιοσύνης. Καλά, τα ήξερε, Στέργιο, αλλά η πρώτη φορά που η κυβέρνηση βγαίνει. Όχι, έχει ξαναπαντήσει η Μαρινάκη. Τόσο πολύ με αυτόν τον τρόπο. Να μιλάει για απαγωγή στο Χίλτον, το ξενοδοχείο δημοσιογράφου, για να αλλάξει αυτά που γράφει και απειλές, ευθείες. Και... Η κυβέρνηση πρέπει να πιέσει όσο μπορεί να φτάσουν όλες οι δικαστικές υποθέσεις μέχρι το τέλος. Και αναφέρομαι στην εγκληματική οργάνωση στο ποδόσφαιρο. Έχουμε ξεχάσει τι συνέβη και πότε είναι η επόμενη δίκη. Για τον Ουρουάν. Και για τον ξυλοδαρμό του Τζίλου, μεταξύ άλλων, και να αποφαθεί η δικαιοσύνη αν όντως ο Βαγγέλης Μαρινάκης και οι συνεργάτες του είναι αθώοι, γιατί μπορεί να συμβαίνει κάλλιστα και αυτό, ναι. Και να είναι μια μεγάλη σκευωρία, όπως λέει και ο Βαγγέλης Μαρινάκης, εναντίον του ίδιου και του Ολυμπιακού, ή να αποδειχθεί αν είναι ένοχοι. Με ανακοινώσεις και διαρροές και να είχαμε να λέγαμε, δεν γίνεται δουλειά, παιδιά. Εντάξει, έγινε όμως και αυτό. Το οποίο βέβαια δεν το είδαμε και παντού να παίζει. Καλά, θα έπρεπε μάλλον να παίξει παντού. Πρώτο θέμα. Δεν έπαιξε. Σε πολλά υπάρχουν μέσα που δεν παίζουν τίποτα και υπάρχουν άλλα μέσα που φιλοξενούν μόνο τον Βαγγέλη Μαρινάκη. Αυτό. Το ΠΑΟΚ 4 φιλοξενεί και τη μία πλευρά και την άλλη. Αυτό δεν είδε πουθενά την ανακοίνωση. Ναι, τόσο με πρωθυπουργού. Δεν την είδε κάπου σε κάποιο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Αν νομίζουν μερικοί ότι αυτό είναι δημοσιογραφία. Γιατί σε αντίστοιχε περιπτώσει θα γινόταν. Το Πούλιτζερ θα δει κάποια στιγμή για όλου αυτού. Γιατί πρέπει να τα σημειώνουμε όλα. Ξαναλέω, τουλάχιστον στο ΠΑΟΚ 24 φιλοξενούμε και τις ειδήσεις που είναι εις βάρος του Βαγγέλη Μαρινάκη και του Ολυμπιακού, αλλά και φιλοξενούμε και τις δηλώσεις, τις διαρροές της ΠΑΕ Ολυμπιακός. Γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Τέλος πάντων. Αλλά η ουσία είναι ότι περνάει ο καιρός, περνάνε οι μήνες, περνάνε τα χρόνια και ακόμα περιμένουμε τι θα γίνει, ξαναλέω, με κλιματική οργάνωση, με Νουρουάν, με Τζίλο. Χαιρετισμού στο Δέλτα Μη, δεν ξέρω που είναι ο άνθρωπος τώρα. Ρωσία, Γερμανία, πήγε καμιά βόλτα σε κανένα νησί τροπικό να κάνει διακοπές. Η ελληνική δικαιοσύνη, η κολυσιεργία της πραγματικά, δεν ξέρω, προκαλεί και οργή, προκαλεί και εκνευρισμό, προκαλεί πάρα πολλά. Δεν γίνεται τέτοιες μεγάλες υποθέσεις όταν μιλάμε για εισαγωγή στην Ελλάδα 2-3 τόνων ηρωίνης, να μην είναι πρώτη προτεραιότητα της δικαιοσύνης. Και να περνάνε, ξαναλέω, οι μήνες και τα χρόνια. Ή να υπάρχει τέτοια κολυσιεργία όταν ταυτοποιούνται δράστες, οι δράστες διαφεύγουν, παρότι ο ΔΜ είχε 50 καταδίκες για ένοπλες ληστείες, είναι φοβερά πράγματα αυτά. Ναι. 50 καταδίκες, εκ των οποίων 35-40 ήταν για ένοπλη ληστεία σε τράπεζα. Πήρε τη βαλιτσούλα του, μια χαρά, πήγε Ρωσία, Γερμανία, δεν ξέρω που πήγε. Εντάξει, κάποια στιγμή σε αυτή τη χώρα να κοιτάμε και την ουσία των πραγμάτων. Εμένα, ξαναλέω, δεν μου λέει τίποτα. Η ανακοίνωση της κυβέρνησης εναντίον του Βαγγέλη Μαρινάκη. Ούτε μου λέει κάτι η ανακοίνωση του Βαγγέλη Μαρινάκη εναντίον της κυβέρνησης. Όχι, για μένα όλα είναι εντυπώσεις. Όλα έχουν σημασία τους και θα δούμε τι θα προκύψει από εδώ και πέρα. Το ότι κινείται κάτι για μένα είναι μια επιτυχία τουλάχιστον. Τώρα γιατί κινείται και πώς, άλλη κουβέντα. Φτάσαμε στο τέλος. Ναι, φτάσαμε στο τέλος. Θα δώσουμε τη σκητάλη στο ανάλυση από τον Bayer Press. Σταύρος Κόλκας, Αντώνης Τσακαλέας, Τάσος Ζεύρας, Γιώργος Παναγιωτήδης και όλα τα παιδιά του team. Θα σας κρατήσουν παρέα από τις 2 μέχρι τις 3. Αυτά από εμάς. Καλό μεσημέρι.